Χρονομηχανή νούμερο 13. Κάποιοι το θεωρούν γρουσούζικο, Σάβα. Αυτό το θυμάμαι από τους ερετροπόντικες που το λες πάντα. Ήταν οι πρώτοι ερετροπόντικες που σταματήσαν στο Ναι, 13. οι Retropolitans είχαν σταματήσει Οι το ερετροπόλιταν. 13. Μετά άλλαξαν, έγιναν Retropolitans και ξεπεράσαμε το 13ο. Μμ. Τώρα ήρθε η σειρά της χρονομηχανής να είναι η 13η εκπομπή. Με κεντρικό θέμα, όπως έχουν δει ήδη τα παιδιά, τα κινητά τηλέφωνα. Ναι, και κοίτα, αυτό είναι πολύ μεγάλο θέμα, μεγάλη Θα κοινότητα. υπάρξουν πολλές χρονομηχανές με θέματα κινητά τηλέφωνα. Ναι. Φυσικά, ξέρεις, αυτό που λέμε είναι τα κινητά. Τα είχαμε ζήσει από την αρχή τους. Δηλαδή δεν είναι κάτι. Θα σου πω, η τηλεόραση, παραδείγματος χάρη, δεν μπορεί να πεις ότι την είδαμε από την αρχή. Όχι, την προλάβαμε σχετικά νωρίς, αλλά όχι από την αρχή. Ναι, δηλαδή σχετικά νωρίς, οκ. Αλλά ξέρεις, υπήρχε τηλεόραση. Δεν προλάβαμε το σημείο που μπήκε η τηλεόραση στο σπίτι. Mm-hmm. Δεν είδαμε τη ζωή χωρίς τηλεόραση και με τηλεόραση. Και σήμερα δεν θα μιλήσουμε για τη ζωή χωρίς κινητό και με κινητό. Ακριβώς. Αλλά είδαμε, είναι μια τεχνολογία, ένα gadget, που μετά δεν είναι, ξέρεις, πλέον δεν είναι ακριβώς gadget. Είναι στα απαραίτητα. Καλά, πλέον δεν το συζητάμε ότι είναι απαραίτητο. Εντελώς. Το οποίο το ζήσαμε από τη day one. Ακριβώς. Με ποιον τρόπο το ζήσαμε όμως? Γιατί θυμάσαι, γιατί πριν έρθει το κινητό, το πιο κοντινό που είχαμε σε συσκευή κινητού ήταν το ασύρματο τηλέφωνο με τη μεγάλη κεραία μέσα στο σπίτι. Το θεωρούσες αυτοκινητό? Ναι, ήταν κινητό τηλέφωνο εντός σπιτιού. Ναι, ναι. Δεν σε περιόρισε το καλώδιο, παρά το γεγονός ότι ήταν πολύ μεγάλο σε μέγεθος. Είχε μια τεράστια κεραία που αν δεν την άνοιγες δεν μπορούσε να μιλήσει, δεν έπιανε σήμα. Ναι. Και αυτό και το walkie-talkie. Και το walkie-talkie, ναι. Δηλαδή, γιατί τότε, εντάξει, πάμε δεκαετία 90. Mm-hmm. Έτσι. Αν και το κινητό, άμα το ψάξεις, είχε βγει πολλά χρόνια πιο πριν. Αλλά αυτό ήταν, ξέρεις, ήταν Ναι. για Δεν ήταν λίγους. για το κοινό, ναι. Δεν ήταν commercial, όχι. Αλλά τώρα στη δεκαετία του 90, θυμόμαστε δηλαδή το κινητό, δηλαδή ως παιδιά είχαμε τα walkie-talkie. Mm-hmm. Έτσι. Να μου πεις, ήταν αυτά παιχνίδια εντελώς. Ναι, εντάξει. Αλλά η επικοινωνία μπορούσε να γίνει. Ακριβώς, μπορούσε να γίνει επικοινωνία, ναι. Και το επόμενο που βλέπαμε μόνο σε ταινίες ήταν το τηλέφωνο στο αυτοκίνητο που είχαν σε αμερικάνικες ταινίες. Ναι, CB, κάπως έτσι δεν τα λέγανε αυτά. Δεν ξέρω, αλλά ήταν σαν κανονικό τηλέφωνο. Δηλαδή το έπαιρνε ο άλλος, είχε τα νούμερα επάνω, έπαιρνε τον αριθμό και μιλούσε. Ναι. Το οποίο είναι αυτό που λες, τώρα έχω κολλήσει με το ασύρματο τηλέφωνο που είχε μεγάλο πάχος η συσκευή. Σαν τούβλο μεγάλη ήταν. κεραία και πλαστική κεραία. Εμείς είχαμε με μεταλλική από το αυτοκινήτου. Ναι. Ναι. Το πρώτο που θυμάμαι. Και είχε και παρεμβολές πολλές. Είχε, όσο έφευγες μακριά από τη βάση, χανόταν, δεν μπορούσε να μιλήσεις. Και στους τοίχους. Ναι, περνούσε. Ναι, δεν περνούσε. Εγώ θυμάμαι σε δωμάτιο, δεν μπορούσα να πάρω το τηλέφωνο να μιλήσω στο δωμάτιο. Έπρεπε γιατί είχαν σπασίματα. Μα σκέψου ότι όποιος είχε ένα τέτοιο τηλέφωνο, σε κάποιο άλλο δωμάτιο είχε και ένα κανονικό αναλογικό με καλώδιο. Δεν έμεινε δηλαδή μόνο με αυτό. Ισχύει και ξέρεις τι άλλο θυμήθηκα. Τώρα έχουμε αλλάξει το θέμα συζήτηση, αλλά ότι ξεφορτιζόταν αμέσως. Ναι, δεν είχε μεγάλη μπαταρία. Ναι, ενώ τώρα, παραδείγματος έχω τέτοιο τηλέφωνο που είναι, ξέρεις, να μου πεις γιατί έχει σταθερό, τέλος πάντων. Σταθερό που έχει με αποσπόμενο ακουστικό. Ναι, και εγώ έχω, ναι. Και πολλές φορές το ξεχνάς και μπορεί μετά από μια εβδομάδα να έχει μπαταρία ακόμα. Ναι. Δηλαδή... Κρατάει. Σε αναμονή πλέον κρατάει. Λοιπόν, πάμε στα κινητά και να δούμε ποιο είναι το πρώτο κινητό τηλέφωνο που ήρθε στα χέρια μας και μάθαμε τι θα πει κινητό τηλέφωνο. Είτε το πήραμε εμείς, είτε το πήρε ένας γονιός μας. Γιατί το ξεκίνημα ήμασταν ακόμη μαθητές. Ναι. Ναι, εγώ θυμάμαι ότι ο πατέρας μου είχε πάρει κινητό της Nokia που ήταν. Ποιο ήτανε, 6 είχε μπροστά. Δεν ξέρω αν ήταν 6210, 6610. Ήταν ένα μεγάλο κινητό της Nokia. Που ήταν το κλασικό, έτσι, που ήταν οι περισσότεροι. Δηλαδή ήταν από τα πρώτα κινητά. Αυτό λέμε τώρα για το 1997. 97 επειδή θυμάμαι, ξέρεις την ιστορία που έχω πει πώς πήρα το PlayStation. Ναι, το κινητό που είχε πάρει η μητέρα μου τότε από το Γερμανό για να πάρω δώρο την κονσόλα ήταν ένα Philips, σαν το ασύρματο που είχαμε στο σπίτι, τέτοιο μέγεθος, που η οθόνη είχε μόνο μία σειρά για χαρακτήρες.
Δεν μπορώ να θυμηθώ καθόλου τώρα media κάτι, δεν θυμάμαι τον τίτλο. Σίγουρα ήταν ένα Philips, πολύ βασικό, δηλαδή απλά μπορούσε να πάρει τηλέφωνο εκτός σπιτιού. Και ήταν τόσο ασυνήθιστο να έχει κάποιο κινητό που η μάνα μου κάποια στιγμή μετά από κανένα δίμηνο το ξέχασε μέσα σε ένα ταξί. Και έτσι το έχασε για πάντα. Όχι, εγώ θυμάμαι. Πρώτα απ' όλα ήταν τότε κυρίως ήταν τα Nokia τα πρώτα. Από τα πρώτα Nokia Από τα πρώτα, ναι, και η Ericsson ήταν οι δύο δυνατοί στο ευρύ κοινό. Και τότε ήταν, θυμάμαι τις διαφημίσεις που ήταν η Panafone. Ναι, βέβαια, η Panafone, η Telestet. Και η Telestet, που μετά έγινε TIM, που μετά έγινε Wind. Ακριβώς. Αλλά θυμάμαι και τις διαφημίσεις, δηλαδή εγώ θυμάμαι αυτό ήταν το Nokia με σύνδεση Panafone. Mm-hmm. Και θυμάμαι και τα διαφημιστικά προσπέκτους που έλεγαν ότι καλύπτουμε την Ελλάδα σε ποσοστό 80%. Ναι. Μεταξύ πως είτε μετά από 30 χρόνια στο σπίτι να μην έχω καλό σήμα, αυτό είναι. Δηλαδή, κάθε φορά δηλαδή, σκεφτόμουν, γιατί μετά πήγε στο 99% κάποια στιγμή. Ναι. Και σκεφτόμουν, ξέρεις, είχα πάει μετά στοιχείο, είχα πάει σε διάφορα μέρη και πάντα τύχε να λέω σε αυτό το 1%. Ναι. Να μην μιλήσουμε για διακοπές το καλοκαίρι. Όχι, ναι, και εκεί πέρα υπήρχε μεγάλο θέμα. Εγώ στο φοιτητικό σπίτι δεν είχα σήμα παρά μόνο αν μιλούσα κολλητά στο παράθυρο. Και πάντα το είχα εκεί πέρα, γιατί αν το είχα σε άλλο σημείο και με πέραν τηλέφωνο δεν χτυπούσε. Είχα βρει ένα στήριγμα στο παράθυρο. Κλασικό ήταν αυτό. Αυτό το θυμάμαι πολλές φορές. Ακόμα και τώρα, δηλαδή, το σήμα, είναι. Και εδώ είναι κέντρο Αθήνα. Παρ' όλα αυτά δεν είναι απόλυτα. Δεν είναι καλό το σήμα. Τότε δεν υπήρχε ούτε καν η Κοσμοτέ. Η Κοσμοτέ ήταν πολλά χρόνια μετά. Μετά, ναι. Όχι πολλά χρόνια μετά, αλλά μετά. Ναι. Πάντως σίγουρα όχι στην πρώτη φάση. Η πρώτη φάση ήταν η Panafone και η Telestet. Ποιο ήταν το πρώτο κινητό δικό σου? Το δικό μου. Πρώτα απ' όλα αυτό θυμάμαι μια φορά που είχα πάρει το κινητό του πατέρα μου, αυτό το είχα πάει στο φροντιστήριο. Οκ. Για flex. Φροντιστήριο φυσικής, έτσι. Ναι. Και ήταν παράξενο, γιατί εντάξει, ελάχιστοι είχανε. Ναι, δηλαδή ήταν αξιοπερίεργο και ξέρεις, και τα παιδιά που αυτό το βλέπαμε και λίγο ως gadget τότε ακριβώς. Δηλαδή, όταν τα παιδιά που παίζαμε video games και όλα αυτά, τα έβλεπες κάτι τεχνολογικά προηγμένο. Ναι. Μα και τα περιοδικά των video games είχαν μέσα στήλη για τα κινητά τηλέφωνα της εποχής. Ισχύει, το θυμάμαι αυτό, ναι. Έτσι. Αλλά αυτό είπαμε ήταν το 97, τότε ήταν. Το δικό μου κινητό το είχα πάρει το πρώτο χρόνο, το καλοκαίρι που πέρασα στη σχολή, το 2000. Ναι, και εγώ. Πιο πριν δεν είχα, δηλαδή, είπαμε αυτό θα το πούμε σε άλλη εκπομπή, αλλά μέχρι όλο το Λύκειο το έβαλα χωρίς κινητό. Ναι, και εγώ. Όπως και όλοι ουσιαστικά, γιατί να σου πω κάτι, δεν θυμάμαι και τους φίλους μου να έχουν κινητό. Μα ξέρεις τι, και να είχες εσύ, αν δεν έχουν οι φίλοι σου, ποιο το νόημα? Ναι, ακριβώς. Γιατί καμιά φορά τώρα, αν μας ακούνε και παιδιά, σκέφτονται ότι εντάξει, και να μην μιλάς στο κινητό, έχεις το κινητό και παίζεις το ίντερνετ. Τότε δεν υπήρχε αυτό. Δεν υπήρχε αυτό, όχι. Μόνο. Ναι, ήταν μόνο για να μιλάς στο τηλέφωνο. Και ήταν ακριβή επικοινωνία. Δηλαδή και το κινητό το είχες για ώρα ανάγκης. Δεν ήταν αυτό ότι με συμφέρει περισσότερο, έχω απεριόριστα. Τι απεριόριστα? Όχι, έχω πληρώσει άπειρα λεφτά σε λογαριασμούς κινητής τηλεφωνίας που τώρα που τα σκέφτομαι πραγματικά ήταν τρελά λεφτά. Ήταν πάρα πολλά λεφτά, πραγματικά. Και αν σκεφτείς ότι και τα SMS και όλα αυτά, και αυτά δεν είναι ακριβά. Ναι. Γιατί υπήρχε και η εποχή, και λέμε ότι η εποχή τότε, αρχές του 2000, που ήταν χαμός με τα SMS. Ναι. Σκέφτομαι τώρα έχω ένα συμβόλαιο 20 ευρώ το μήνα, όλα περιόριστα. Ναι, είναι 7.000 δραχμές και θυμάμαι να έχω πληρώσει 153.000 δραχμές για ένα λογαριασμό. Ναι, τα έχουμε ξεχάσει αυτά. Είναι τρελά τα ποσά, πραγματικά είναι υπέρογκα. Γιατί και τώρα δεν σκέφτεσαι καν ούτε αν θα μιλήσεις στο τηλέφωνο, πόση ώρα θα μιλήσεις, δηλαδή δεν σκέφτεσαι το κόστος, γιατί δεν υπάρχει κόστος, είναι στη συνδρομή ουσιαστικά. Και επίσης, φυσικά τα μηνύματα, αν και ποιος στέλνει SMS πλέον. Όχι. Αλλά όλα αυτά, ακόμα και η σύνδεση του ίντερνετ, μέσα σε αυτό είναι, εντάξει, οι περισσότεροι δεν υπερβαίνει το χρόνο. Το χρόνο, ναι. Και τον όγκο ουσιαστικά. Και ποια ήταν η πρώτη συσκευή που είχες? Ήταν το Nokia το 8210. Ήταν η εποχή τότε. Ναι. Το 8210, αν το βρεις, είναι το μικρό Nokia. Τώρα θα ανοίξω να τα βλέπω, γιατί έχω τα δικά μου μόνο μοντέλα μπροστά. Οπότε τα άλλα δεν ξέρω ποια ήταν. Ήταν ένα κόκκινο. Κόκκινο μαύρο.
σε μπλε το είχα, αλλά υπήρχε και σε κόκκινο. Αν με το γκουγκλάρεις θα το βρεις, ήταν από τα συνηθισμένα. Ναι, ωραία. Ναι. Ναι. Και ήταν η εποχή που προσπαθούσαν, το διαφήμιζε αυτό η Nokia, ότι δεν έχει κεραία. Δεν έχει κεραία. Έτσι. Και προσπαθούσαν να κάνουν όσο πιο μικρό γίνεται. Ναι. Τότε ήταν δηλαδή, ποιος θα έχει το μικρότερο στη τσέπη. Ναι. Θυμάμαι, αυτό το είχα πάρει, όχι Δεκέμβριο, εκεί γύρω στο Σεπτέμβριο, όταν πήγα στη σχολή, Σεπτέμβριο του 2000. Αλλά ξέρεις, θυμάμαι ότι το καλοκαίρι της ίδιας χρονιάς είχα δει το Matrix στο κινηματογράφο. Ναι. Της ίδιας χρονιάς, της προηγούμενης χρονιάς, το 98 ήταν. Αλλά παρόλα αυτά που είχε μπει το 81-10. Ναι. Θυμάσαι τη σκηνή στο Matrix που πέφτει της Nokia και ανοίγει, που ήταν εντάξει. Μεγαλύτερη τοποθέτηση προϊόντος δεν υπήρχε από αυτό. Ναι. Αυτό ήταν ένα κινητό το 8110 το οποίο είχε βγει το 96, δηλαδή ήταν 2 χρόνια πιο πριν. Γιατί μέχρι να γυριστεί ταινία και να προβληθεί, το 98 προβλήθηκε. Ναι. Αλλά παρόλα αυτά ήταν λόγω της επιτυχίας της ταινίας που είχε πουλήσει πάρα πολύ. Δηλαδή ήταν τη μόδα. Και το σκεφτόμουν, δηλαδή ήμουν ανάμεσα στο 8110, το οποίο εντάξει. Ήταν λίγο γκουμούτσα. Το βλέπαμε τότε και εντυπωσιαζόμασταν εδώ. Τώρα να το δεις, λες, τι πράγμα είναι αυτό. Και το 8210 που πήρα τελικά. Σκεφτόμαι και το 8310, αλλά το 8310 ήταν πολύ ακριβό. Και τότε παίζαν και αρκετές προσφορές με τις συνδέσεις. Ναι. Ναι, δηλαδή υπήρχαν καλές προσφορές. Σου είπα, κάνε σύνδεση για να πάρεις κονσόλα δώρο. Δηλαδή είχε τέτοια δώρα. Ήταν εκείνη η εποχή. Δηλαδή, ξέρεις το θέμα, το είχαμε σύνδεση, όχι με καρτοτηλέφωνο. Γιατί πάλι και άξιζε και το καρτοτηλέφωνο, αλλά θυμάμαι ότι δεν το είχα πληρώσει ακριβά το κινητό για αυτό το λόγο. Αλλά μπορούσα να το πάει. Δηλαδή, κάτι ήταν σαν να το πλήρωνα με δόσεις. Με δόσεις. Ναι, αυτό ήταν. Γιατί άμα πήγε σκέτο το κινητό, ήταν πανάκριβο τότε. Το δικό μου πρώτο τηλέφωνο, δικό μου, ήταν κλασικά, αυτό νομίζω το είχαν οι περισσότεροι μαζί με τα Ericsson με το πορτάκι. Το 3310 το Nokia. Είχε η μητέρα μου το 3210 αρχικά, το οποίο το 3210 νομίζω είναι αυτό που λέμε το τούβλο. 32, ναι. Σωστά. Ναι. Το οποίο ήταν, νομίζω, αν υπήρχε το best seller όλων των εποχών, νομίζω αυτό θα ήταν. Δηλαδή, ναι, νομίζω ότι σε κάποια περίοδο το είχαν σχεδόν όλοι αυτό. Ναι. Σε κάθε σπίτι υπήρχε ένα τέτοιο κινητό. Εγώ είχα το 3310, καμιά φορά μου λέει η γυναίκα μου, ας πούμε, είσαι όλη την ώρα με το κινητό στο χέρι, τώρα το κινητό είναι υπολογιστής. Και λέω, πρέπει να ξέρεις το εξής. Και όταν είχα το 3310, ήμουν όλη μέρα με το κινητό στο χέρι. Ναι. Τι έκανα δεν μπορώ να καταλάβω. Έψαχνα τις ρυθμίσεις, έπαιζα φιδάκι. Έκανα πράξεις στο κομπιουτεράκι για να δω, δεν ξέρω τι. Έβρισκα να ασχολούμαι με ένα 3310 όλη μέρα. Ξέρεις τι σκέφτομαι κάποια φορά. Είναι αυτό το. Μιλάμε και για τη σχολή, αλλά δεν συζητώ καν για το λύκειο και για το γυμνάσιο. Όχι. Αλλά επειδή και εγώ θυμάμαι με το κινητό συνέχεια να παίζω με το κινητό. Τι κάναμε με αυτά τα κινητά που δεν είχαν τίποτα. Ναι, και λέμε παίζει το κινητό φιδάκι. Όχι, δεν είναι το φιδάκι, είναι αυτό που λες με τις ρυθμίσεις. Τώρα το άλλο τι έκανα σε αυτό το κινητό. Δηλαδή, πραγματικά. Δηλαδή, θυμάμαι μετά τα είχαμε πει σε προηγούμενο επεισόδιο, να το δείτε, ήταν αυτό για το ίντερνετ. Ότι να ψάχνουν για τα logos, για τα ringtones, που αν το σκεφτείς τώρα, να βάλεις ένα logo που δεν καταλαβαίνεις καν τι δείχνει, αυτά τα pixels που έχει, ή να βάλεις ένα ringtone το οποίο, εντάξει, 8-bit μελωδίες. Δεν μπορεί να καταλάβεις ποιο είναι το θέμα. Ναι. Λες, τι ασχολείσαι, τι τρως τα νιάτα σου να ασχολείσαι με αυτό. Ασχολούμασταν γιατί μέχρι τότε το τηλέφωνο που είχαμε το σταθερό δεν είχε καμία ρύθμιση. Και ξαφνικά ήταν κάτι που μοιάζει με υπολογιστή χειρός. Και θυμάμαι και με τις υπέρυθρες που έβαζες το ένα κινητό μπροστά στο άλλο και αντάλλαγες. Ναι. Φαινόταν λίγο, ξέρεις, λες και έχεις μεταφορά ενέργειας, δεν ξέρω εγώ τι ήταν, εξωπραγματικό. Όπως ξέρεις τι άλλο θυμάμαι, που το είχα και σε κάποια φάση, βέβαια άλλα κινητό, πιο μετά ήταν, που ήταν ως τηλεκοντρόλ στην τηλεόραση. Ακόμα έτσι χρησιμοποιώ το δικό μου. Ναι. Τώρα. Δηλαδή υπήρχαν έξτρα πραγματάκια όλα αυτά. Ναι. Και εμένα πάντα μου άρεσε αυτό με την τεχνολογία, με τα κινητά. Δηλαδή, θυμάμαι ότι κάθε φορά, ακόμα και αν και το 8210 το είχα μεγάλο διάστημα. Δεν είναι ότι το άλλαξα. Έτσι, δηλαδή, τα κινητά που είχα, τα κρατούσα αρκετά. Ναι, και αλλά παρόλα αυτά κοιτούσα και τι κινητό έβγαινε. Θυμάμαι παράλληλα, ο παράλληλος κόσμος της Nokia, γιατί ήμουν με την Nokia τότε. Ο παράλληλος της Telestet είχαν αυτό το TAF 28, που ήταν αυτό με το πορτάκι που άνοιγε. Η Ericsson.
Ναι, της Ericsson. Ναι. Που ήταν με το Μπλε, πορτάκι. κόκκινο, κίτρινο χρώμα. Ναι, ναι. Θυμάσαι και τη διαφήμιση. Υπήρχε και η διαφήμιση που τα έδειχνε όλα με τα χρώματα. Τη διαφήμιση δεν τη θυμάμαι. Αυτό που θυμάμαι είναι ότι όποιος φίλος μου το είχε πάρει αυτό είχε σπάσει το πορτάκι. Ακριβώς. Ενώ στο πορτάκι φαινόταν λίγο εντυπωσιακό που το ανοίγεις και μιλάς, τελικά στο τέλος δεν έμεινε κανένα πορτάκι. Ναι. Ήτανε λίγο της πλάκας στο πλαστικό για να βγει και φθηνό και να το πάρουν πολλοί. Ξέρεις τι δεν μου άρεσε. Δεν μου άρεσε που η οθόνη τους είχε μια γραμμή μόνο. Ναι. Δηλαδή είχα συνηθίσει από την Nokia, από το οποίο ήταν, ξέρεις, συγκριτικά ήταν τεράστια οθόνη. Ακόμα και σε αυτό το 8210 που είχα, δεν συγκρινόταν με το Ericsson. Και αυτό με χαλούσε. Αλλά μου άρεσε που ήταν συμπαγές και μικρό. Ναι. Εντάξει, τα Nokia λένε τώρα, ρε παιδί μου, ότι πέταξε το από το 5ο όροφο, δεν θα πάθει τίποτα. Ναι. Δεν είναι τόσο συμπαγής η κατασκευή του. Θα σου πω τι έπαθε εμένα, γιατί λέμε τώρα. Είχε σπάσει το καπάκι που βγαίνει για... Ξέρεις, είχαν για τις υπέρυθρες, νομίζω. Τζαμάκι. Και καπάκι, Ένα τζαμάκι. Και υπήρχε και μια άλλη θύρα που δεν θυμάμαι ήταν για τι ήταν, το οποίο πάλι είχε καπάκι που έμπαινε και έβγαινε και αυτό μου είχε σπάσει. Τα κινητά μέρη του κινητού. Πάντα τα κινητά μέρη του κινητού σπάνε. Το 3310 δεν είχε τίποτα κινούμενο, ήταν ένα πράγμα. Μόνο το καπάκι της μπαταρίας. Και ακόμα και τα πλήκτρα δεν εξήχαν καθόλου. Καθόλου, ναι. Ήταν ενσωματωμένα όλα μαζί. Επιστρέφει το θέμα αποσπόμενης μπαταρίας. Ναι. Να δούμε πώς θα το υλοποιήσουν. Προσπαθώ να θυμηθώ αν άλλαζα. Ξέρεις, δεν θυμάμαι να αλλάζω μπαταρία στο κινητό. Κρατούσανε μωρέ τότε, εντάξει. Κρατούσανε. Μπορούσε να την αλλάξει, αλλά άλλαζε τηλέφωνο μέχρι να χαλάσει η μπαταρία. Ακριβώς, δηλαδή, όταν έγινε τότε, κυρίως μετά, θα τα πούμε με τα iPhones, ότι σταματάει η αποσπόμενη μπαταρία, είχε γίνει ένας ψιλοχαμός έτσι, παγκοσμίως, ότι τι γίνεται και μας αναγκάζουν να αλλάξουμε το κινητό και δεν μπορούμε, αλλά τελικά, το σκεφτόμαι και πιο πριν, εντάξει, μπορούσα να αλλάξω την μπαταρία του κινητού. Δεν την αλλάξα ποτέ. Ναι, ούτε εγώ. Και κρατούσα τα κινητά χρόνια. Το 8210 στο τέλος, πρώτα απ' όλα τα πλήκτρα δεν έβλεπες τα νούμερα. Ναι, είχαν σβηστεί. Ήταν ένα πράγμα, ένα γκρι. Γκρι όλα τα πλήκτρα. Επίσης, αυτό που λέμε ότι το είχα σε μπλε, στο τέλος το είχα σε ασημή. Γιατί ξέρεις ολόκληρο. Ναι, ξέρεις τι γίνεται, και όταν αρχίζει να ξεφτίζει, το κάνεις και εσύ λίγο, ναι. και το κάνεις όλο, ξέρεις. Να μην είναι παραλλαγή, θες να γίνει ένα χρώμα. Ναι. Επίσης, δεν θυμάμαι να είχα θήκη. Είχες θήκες στα κινητά αυτά? Άμα σου πω ότι είχα στο 3310 και ήταν το πιο άχρηστο αξεσουάρ, φαντάζομαι. Είχε στη θήκη τη λαστιχένια που είχε μπροστά τη μεμβράνη. Ναι. Αντιαισθητική ήταν αυτή. Εντελώς. Και επειδή δεν έμπαινε εύκολα στο παντελόνι, την κατάργησα. Ναι. Αν και αυτές οι θήκες είχαν και ένα κενό στο πίσω μέρος για να μπαίνει ζώνη. Ναι. Και ήταν η εικόνα τότε που έβλεπες μεγαλύτερους σε ηλικία να το έχουν στη ζώνη μόνιμα. Και πιο μετά. Αλλά αυτή η εικόνα καμιά φορά υπάρχει ακόμα, που είναι με το τσαντάκι μπροστά που βάζει στο κινητό. Ήταν αυτό που δεν θέλανε να το βάλουν και στην τσέπη. Έτσι, ακτινοβολίες, τα σάρα, όλα αυτά. Ναι. Ήταν και αυτό. Ναι. Αλλά αυτό που λες ότι να βλέπεις να κρέμεται, λες και είναι ο άλλος, δεν ξέρω και εγώ στις οικοδομές, να κρέμεται το κινητό του διαφανές, ξέρεις, και να το βλέπεις κάθετα. Το θυμάμαι, ήταν κλασική εικόνα. Για πες, μετά το 3310, όχι το 8210 πήρες. Κοίτα, ήταν μια περίοδος, ο αδερφός μου ξέρεις ποιο είχε το 6600 της Nokia. Το 6600. Αυτό που για κάποιο λόγο το λέγαμε μαχού, αλλά ποτέ δεν καταλαβαίνει. Βγάζαμε και nicknames στα... Ωραία φίλε, αυτό το είχε ο φίλος μου Μιχάλης και ήταν και ακριβό τηλέφωνο. Το αυγό, ναι. Το αυγό. Ήταν ακριβό, έχρωμο. Ήταν έχρωμο και ξέρεις τι γίνεται. Ότι σε αυτό το κινητό, το οποίο ποτέ βγήκε, το έχεις μπροστά σου. Ναι, το έχω, το 2003, Οκτώβριο του 3. Και Ιούνιο ή Οκτώβριο, ανάλογα στην περιοχή. Ωραία, δηλαδή, ξέρεις τι μου έκανε εντύπωση αυτό το κινητό? Είχε Symbian, ήταν το λειτουργικό Nokia. Είπαμε, παραμένουμε στην Nokia, οικογενειακός. Το θέμα ποιο είναι ότι αυτό το κινητό μπορούσες να βάλεις μέσα στα παιχνίδια του Nick Gates. Που ήταν η παιχνιδομηχανή της Nokia. Ναι. Ο Θεός να την κάνει παιχνιδομηχανή. Βασικά, αν έπαιζε και σε γκαράλι και τον Bryder, αλλά. Έχω παίξει όλο το παντεμόνιου εκεί πέρα στο φανταρικό. Αυτό ζαλίδες να το παίξει στο PlayStation. Ναι, το είχε ένας
φίλος εκεί Ναι. πέρα στο ναυτικό και είχα τερματίσει. Επειδή είχαν το ίδιο λειτουργικό και νομίζω το ίδιο hardware, μπορεί να Μμμ. λέω παραπλήσιο, έβαζε τα παιχνίδια του, τα ROMs έτσι, τα έβαζε στο τέτοιο και μπορούσε να τα παίξει όλα. Έτσι, Ναι. της Nokia. Και ήταν ωραίο αυτό γιατί στο μεταξύ το Nick Cage, ό,τι και να είναι, είχε και το σταυρό, είχε και όλα αυτά Ναι, και είχες τα έπαιζε. κουμπιά κανονικά. Σε αυτό εδώ με το μοχλουδάκι. Ναι, το μοχλουδάκι που στο τέλος έπιανε, ξέρεις, ο αντίχειρας δεν μπορούσες. Και να παίζεις το Brider. Φαντάσου τώρα, το Brider 1 να παίζεις αυτό. Δες τώρα χαρακτηριστικά. Ανάλυση οθόνης. Τι κάμερα είναι αυτό? Κάμερα 640x480 pixel. Ναι. Video recorder λέει με audio support. Δηλαδή υπήρχε περίπτωση να γράφει βίντεο χωρίς ήχο. Και αυτό ήταν stream για την εποχή. Είχε όντως Symbian το 7,0 Ναι, αυτό με τα Symbian το θυμάμαι. και 176x208 ήταν η ανάλυση της οθόνης. Τίποτα δηλαδή. Ναι. Και πήρες εσύ μετά αυτό από τον αδερφό σου? Ναι, εγώ είχα πάρει μετά τον E70. Αλλά σε αυτό το κινητό, τον E70 πάλι της Nokia, Ναι. αλλά σε αυτό το κινητό ασχολήθηκα και εγώ πολύ. Όχι, δεν το χρησιμοποιούσα στην πράξη, αλλά ξέρεις, μου το έδινε και έπαιζα και εγώ παιχνίδια και όλα αυτά. Δηλαδή ήταν από τα κινητά τα οποία ήταν χαρακτηριστικά. Και μάλιστα, εκτός από αυτά, ξέρεις που λέμε Symbian, έβαζες και, πώς το λένε, θυμάμαι έβαζα την database του IMDb, κάτι τέτοια πράγματα, τα iPhone. Δηλαδή ήταν σαν φορητό pocket PC αυτό. Ναι. Και αυτό που λέμε για ψάξιμο, ναι, το έψαχνες και έβαζες ό,τι ήθελες. Και emulators έβαζες για παιχνίδια και ό,τι φανταστείς. Ήταν αρκετά πρωτοπόρο τότε. Το δεύτερο τηλέφωνο που πήρα εγώ δεν συνέχισα με Nokia. Είδες, εσύ πήγες από Nokia σε Nokia, εγώ όχι. Πήγα σε Panasonic, όπου τότε που το είχα δει σε κάποιο μαγαζί μου το είχε δείξει μια πολίτρια. Είχε ένα θετικό και ένα αρνητικό σε σχέση με το 3310. Η οθόνη του είχε 4 χρώματα που μπορούσες να εναλλάσσεις, όχι ταυτόχρονα. Αντί να είναι πράσινη, να είναι ροζ, μπλε ή ένα άλλο χρώμα. Δεν θυμάμαι τι είχε, πορτοκαλί. Σωστό, ναι. Και έλεγα ωραίο αυτό με τα χρώματα. Λέω είναι εφετζίδικο. Έλα όμως που είχε μια μικρή κεραία, ενώ είχαμε πει ότι νωρίτερα παίρναμε αυτά που δεν έχουν κεραία. Σωστό, ναι. Και είπα να την κάνω τώρα αυτή την κίνηση, να πάω σε αυτό που έχει κεραία. Τελικά πήγα. Πολύ καλό τηλέφωνο ήταν. Η μπαταρία κρατούσε άπειρα. Σε μπλε χρώμα το είχα. Ναι, το κράτησα αρκετά μέχρι να πάω στο επόμενο. Άλλαζες μάρκες. Δηλαδή, ναι. εγώ πολύ δύσκολα. Εγώ πάντα το είχα αυτό. Δηλαδή, όταν συνηθίσω, ξέρεις, δεν είναι τόσο το κινητό ή ότι μου αρέσει τόσο πολύ η Nokia ή η Ericsson ή οποιαδήποτε άλλη. Αλλά ήταν περισσότερο το λειτουργικό. Δηλαδή, όταν συνηθίζω το λειτουργικό. Ναι. Όταν συνηθίζω το λειτουργικό σου, είπα παραδείγματος χάρη, τα Nokia μου άρεσαν επειδή είχαν μεγάλη οθόνη εκτός των άλλων, αλλά μου άρεσε και το λειτουργικό που είχαν. Το είχα συνηθίσει. Μετά, δηλαδή, θυμάμαι τα αντίστοιχα τα Ericsson, ποτέ δεν τα συμπάθησα ιδιαίτερα. Ή τα Motorola. Τότε ήταν και η εποχή της Motorola. Βέβαια, και έβγαζε πολύ καλά τηλέφωνα. Κυρίως ήταν αναδιπλούμενα. Ναι. Αυτό το χελωνάκι, δεν θυμάμαι στο μεταξύ. Εγώ δεν το θυμάμαι. Ό,τι θυμάμαι προφανώς. Ναι. Το θυμάσαι που ανοιγόκλεινε. Ναι, βέβαια. Που ήταν, ναι. Αυτό ποιο ήταν τώρα. Αυτό το είχαν πάρα πολύ. Αυτό το είχε μια συμμαθήτριά μου η οποία είχε πολλά λεφτά. Θεωρούνταν επαγγελματικό. Σοβαρά. Ναι. Όχι κόσμος αυτό. Δεν ξέρω κατά πόσο ήταν τόσο ακριβό. Κοίτα τώρα, ψάχνω λίγο εδώ στη βάση. Αυτά ήταν V κάτι, V808. Τα V800, αυτά έχεις δίκιο. V600, αυτά ήταν. Ναι, σωστό είναι αυτό που λες. Και ξέρεις, και τότε είναι η εποχή που έβγαζε και η Samsung και η Siemens. Ναι. Αυτά τα C40, S40, τα οποία δεν έκανε και τίποτα ιδιαίτερο. Ήτανε οικονομικά κινητά, αλλά εντάξει, οκ. Καλά. Και ναι, δηλαδή και μετά, ξέρεις ποια ζήλευα, ποια κινητά. Λίγο, το είπες πριν για την κάμερα, ότι στα κινητά που είχα δεν είχε καλή κάμερα. Θα σου πω εγώ πότε πήγα σε κινητό με καλή κάμερα. Ναι, και εγώ, αλλά πολύ πιο μετά. Θυμάμαι τη Sony, ξέρεις, δεν το είχα το κινητό, αλλά θυμάμαι το πρώτο, τη Sony που το διαφήμιζε για τα 2 MP. Το θυμάμαι. 2 κιόλας, ναι. Ποιο ήτανε? 2 MP, που ήταν εντυπωσιακό όλο αυτό. Και επίσης θυμάμαι και τη Sony το Walkman. Σωστό.
Που ήταν ένα το οποίο MP3 player. MP3 player. Και τότε είχε σημασία το MP3 player. Ναι. Βέβαια, η χωρητικότητα που είχε ήταν της πλάκας, δεν ήταν. Αλλά σε αυτά τα κινητά, είπαμε, δεν παίζαμε MP3. Τι MP3 παίξεις. Ναι. Επομένως, όταν βγήκε η Sony και διαφήμιζε το κρυστάλλινο ήχο και το MP3 και όλα αυτά, και έχει και το όνομα της Sony για τον ήχο, το ζήλεψε αυτό. Απ' την άλλη, δεν το πήρα γιατί ξέρεις, τώρα με τα Nokia και όλα αυτά, το Symbian, λέω εντάξει, θα έχω τα MP3, αλλά θα χάσω όλα τα υπόλοιπα. Γιατί με το Sony δεν μπορούσα να κάνει πολλά πράγματα. Ναι, το σκεφτόσουν, έπαιζε ρόλο. Αν και Ναι, τότε ακόμα θέλαμε να έχει ραδιόφωνο, όχι τόσο το MP3. Ραδιόφωνο να έχει και να παίζει, ξέρεις, με τα ακουστικά σαν κεραία. Έτσι θυμάμαι, δεν είχα ποτέ κινητό με ραδιόφωνο. Ποτέ. Εγώ είχα. Και άκουγα κιόλας αρκετά. Ναι, το πιστεύω ότι ήταν καλό. Δηλαδή, ότι ήταν καλή προσθήκη το ραδιόφωνο. Τώρα που το σκέφτομαι, ήταν κάτι που δεν θα σε ενοχλούσε, δεν θα σκεφτόσουν τα megabytes και όλα αυτά προφανώς. Και θα το χρησιμοποιούσες. Όπως και στο πέρασμα αυτό που κατήργησαν την mini jack υποδοχή πολλά τηλέφωνα πριν από μερικά χρόνια, ήταν θέμα για κάποιους ότι δεν μπορώ να κουμπώσω τα ακουστικά και να ακούω ραδιόφωνο. Ήταν μόνο το streaming ραδιοφωνικό. Η μοναδική επιλογή. Ξέρεις, και αργότερα θυμάμαι στο γυμναστήριο που ζήλευα αυτά τα παιδιά που το είχαν. Ναι. Δηλαδή που ακούγαν μέσω κινητού. Ναι. Και ξέρεις κάτι, πολλές φορές έβλεπες πολύ φτηνότερα κινητά να το έχουν αυτό. Ναι. Δεν σημαίνει ότι ήταν κάτι ακριβό και είχαν το ραδιόφωνο. Αλλά ήταν χρήσιμο. Όπως και αυτό που είπαμε πριν, τηλεκοντρόλ. Ναι, πολλά κινητά είχαν την δυνατότητα. Ναι. Και αυτό χρήσιμο ήταν. Και παίζαμε τότε, πηγαίναμε έξω από τα καταστήματα ηλεκτρικών ειδών και πειράζαμε τις τηλεοράσεις. Αυτό ήταν κλασικό. Αργά το βράδυ, τις βάζαμε τέρμα, αλλάζαμε το κανάλι, ό,τι να είναι. Ναι, αυτό είναι ωραίο. Επόμενο κινητό. Εγώ ξαναπήγα σε Nokia. Γύρισα στη Nokia. Είμαι ήδη στο ναυτικό. Έχω τελειώσει σχολές κτλ. Και έχω πάρει πιο. Πολύ περίεργο. Στο στρατό τι κινητό είχες, πες μου? Nokia και Ericsson. Εγώ στο στρατό είχα ένα από τα πιο φτηνά Nokia που υπήρχαν. Το οποίο το πήρα με σκοπό να μου το κλέψουν σε τέτοιο στυλ. Εγώ επειδή ήμουν γιατί με φόβιζε να λέει ότι προσέξτε, μην έχει αξία και τέτοια πράγματα. Να σου πω, δεν θυμάμαι με ποιο τηλέφωνο πήγα στο κέντρο. Αλλά όταν ήμουν στο καράβι στο ναυτικό, θυμάμαι, είχα 2 τηλέφωνα, άλλαξα στους 14 μήνες που υπηρέτησα. Το πρώτο που είχα και ήταν πολύ περίεργο ήταν το Nokia το 3650, ένα μεγάλο μπλε με στρογγυλό πληκτρολόγιο. Παράξενο αυτό, συλλεκτικό θα είναι. Δεν το έχω, το πούλησα σε ένα ναύτη εκεί για να πάρω το επόμενο. Ήτανε μακρουλό, στρογγυλό, το κάτω μέρος, τα κουμπιά ήταν όλα στρογγυλά, δεν ήταν στη σειρά τα νούμερα 1, 2, 3. Ναι. Πήγαινε σαν να βλέπεις ένα ρολόι, σκέψου. Σαν καντράν, έτσι. Ναι, σαν καντράν ρολογιού που απλά είναι τα γράμματα. Ενδιαφέρον. Πολύ περίεργο. Και όλοι με ρωτούσαν, καλά σε βολεύει αυτό το πληκτρολόγιο για τα μηνύματα. Ήταν περίεργο. Αλλά μέχρι να το συνηθίσεις. Και εκεί έπαιξα και το πρώτο σοβαρό παιχνίδι. Δηλαδή έφυγα από τα φυτάκια και από αυτά. Και έπαιξα κάτι σε Arkanoid, κάτι τέτοιο που υπήρχε και στα ηλεκτρονικά έξω δηλαδή. Απλό πάλι, αλλά πιο εξελιγμένο από το φιδάκι. Επειδή τότε στο στρατό είχα και το PSP. Ναι, εντάξει. Ναι, δεν με ενδιαφέρει καθόλου το κινητό, να σου πω. Δηλαδή γι' αυτό σκέφτηκα θα έχω το PSP, να παίζω τα παιχνίδια και όλα αυτά, να σκοτώνω την ώρα μου, και παράλληλα θα έχω το κινητό και να μιλάω. Άρα το κινητό δεν με ενδιαφέρει να κάνει πολλά πράγματα. Αυτό τώρα πρέπει να το δεις στο 3650, γιατί όντως ήταν περίεργο και επειδή τους είχαν κράξει για το στρόγγυλο πληκτρολόγιο, μετά βγάλανε μία δεύτερη έκδοση που ήταν ναι μεν στρόγγυλο, αλλά τα νούμερα ήταν στην ευθεία. Ναι. Πάντως, ξέρεις το σπαστικό ποιο είναι αυτό, όταν μαθαίνεις, γιατί τότε γράφαμε πολύ. Τα SMS αυτά, και ξαφνικά σου αλλάζει τη διάταξη, την απόσταση των γραμμάτων. Ναι. Των κουμπιών. Ναι, ήταν δύσκολο. Πολύ αυτό. Και επίσης δεν συμπάθησα ποτέ αυτό το σύστημα της Ericsson που έχει την αυτόματη πώς το λέγανε, που συμπληρώνεις αυτόματα τις λέξεις. Το TAF9. Το TAF9, ναι. Όλο αυτό. Το είχαν και άλλοι στέλνοι. Ναι, μετά υιοθετήθηκε, ναι. Δεν μου άρεσε καθόλου. Εσύ ποιο ήταν το επόμενο τηλέφωνο που είχες στην κατοχή σου? Το Mi 70. Αυτό δεν μου άρεσε εμφανισιακά. Το θυμάμαι ποιο είναι. Ήταν πιο μεγαλίστικο στα μάτια μου. Αυτό ήταν μεγαλίστικο, ναι.
Ωραίο, δυνατό κινητό. Απρίλιος του 2005 η κυκλοφορία του. Ναι. Ναι. Ξέρεις πώς να τον θυμηθώ. Μπορείς να δεις το iPhone πότε βγήκε το πρώτο. Το 3, Όχι το 3, το αμερικάνικο, το 2G. First Generation. Ναι. 2007. 2007. Επομένως, εγώ από το 2005 ως το... Στο μεταξύ, μέχρι το 2007 έχεις κάποιο άλλο κινητό? Είχα αρκετά. Για πες. Λοιπόν, το επόμενο πουλάω το Nokia το 3650. Πρώτα απ' όλα, βλέπω ότι τα πουλούσε τα κινητά, Αυτό το πούλησε σε ένα παιδί που ήμασταν μαζί στο καράβι, ναι. Μου το ζήτησε και ήταν, λέω γιατί όχι. Ήθελα να πάρω άλλο εγώ. Και το πούλησα σε καλή τιμή κιόλας, το είχα δώσει. Ναι. Και πήρα το TAF 68i, που ήταν το πρώτο κινητό τηλέφωνο που είχε κάμερα. Αυτό είναι... Εντάξει. Η κάμερα δεν ήταν στη συσκευασία. Κούμπονε στο κάτω μέρος της συσκευής, σαν αξεσουάρ, Ναι. και γινόταν κάμερα. Και τραβούσε κάτι φωτογραφίες που είναι σαν να βγάζει με το Game Boy, σκέψου. Και αυτό είχε κλασική διαφήμιση στην τηλεόραση. Ναι. Το θυμάμαι που κούμπονε η κάμερα. Είχε και δική της στίκη. Ναι. Για να την αποθηκεύσεις, να την κρεμάσεις τα κλειδιά σου. Και θυμάμαι και διαφήμιση σε στάσεις λεωφορείου που το έδειχνε και έλεγε τώρα με τα χρώματα και φωτογράφησε τις στιγμές και τέτοια. Αλλά ήταν ωραίο κινητό αυτό. Και υπέρυθρες είχε. Και τι άλλο είχε αυτό που μου είχε λύσει τα χέρια. Αν φορούσες τα ακουστικά σου, είχε φωνητικές εντολές. Δηλαδή έλεγες πάρε τηλέφωνο το σπίτι. Έπαιρνε στο σπίτι. Όταν σε παίρναν έλεγες απάντησε και απαντούσε. Ποτέ δεν χρησιμοποίησα φωνητικές εντολές, να ξέρεις. Τότε στο ναυτικό, επειδή μιλούσα άπειρες ώρες, με είχε βολέψει πάρα πολύ στο ψοφόκριο να μην βγάζω τα χέρια μου. Και δούλευε αυτό, Και δούλευε τέλεια. Και στο επόμενο μετά που πήγα και δεν το είχε, μου είχε λείψει πάρα πολύ το χαρακτηριστικό αυτό. Πάντως ήταν ωραίο κινητό. Δηλαδή και εμφανισιακά το κινητό αυτό ήταν πολύ ωραίο. Ήταν πολύ ωραίο, πολύ, έτσι, λευκό τη ζάχαρη, του πάγου ας το πω, με γαλάζιο το πάνω τμήμα του, έχρωμο και αυτό, το πρώτο έχρωμο που είχα, και εντυπωσιακό. Ξέρεις, υπήρχε μια εποχή που διαφημίζονταν πολύ αυτά τα κινητά, όχι μόνο το συγκεκριμένο. Δηλαδή, έβλεπες πολύ συχνά διαφημίσεις στην τηλεόραση για κινητά, ενώ τώρα δεν βλέπεις. Ναι. Και αυτό τότε μου είχε κάνει και εντύπωση γιατί ξαναγύρισα σε μικρό μέγεθος τηλεφώνου. Δηλαδή έφυγα από το Nokia το περίεργο που ήταν τεράστιο και γύρισα πάντα σε ένα που χωρούσε στη τσέπη μου. Κοίτα, οι εταιρείες πάντα το κάνανε αυτό. Μια γυρίζανε, πηγαίναν τα μικρά τα κινητά, μετά τα μεγαλώνανε, πηγαίνουν πάνω. Όπως και τώρα που όσο πιο μεγάλο είναι το τηλέφωνο, τόσο πιο απολαυστικό υποτίθεται ότι είναι. Ναι, αλλά μετά από ένα σημείο λένε ότι πάλι γυρίζουμε στα πιο μικρά. Ουσιαστικά ψάχνουν το μέγεθος που βολεύει να το κρατάς με το ένα χέρι. Για να κάνεις κάποιες λειτουργίες βασικές. Ναι. Θα πάω στο επόμενο, γιατί εσύ πήγες, βλέπω, πέρασες αρκετά χρόνια. Ναι, γιατί έμεινα με το ίδιο κινητό, γι' αυτό σου λέω. Εγώ έχω αλλάξει λίγα κινητά. Ναι. Το επόμενο είναι, συνεχίζω με Sony Ericsson και πηγαίνω στο G900, το οποίο είχε και stylus, είχε και γραφίδα. Αυτό μοιάζει αρκετά με, μπορώ να σου πω, είναι ένα κλασικό τηλέφωνο, πληκτρολόγιο στο κάτω μέρος και οθόνη επάνω, αλλά η οθόνη είναι και αφής. Είναι έγχρωμο, έχει δικό του λειτουργικό και μπαίνει και στο ίντερνετ. Είναι το πρώτο τηλέφωνο που έχω που μπαίνω στο ίντερνετ. Τις οθόνες αφής τις θυμάμαι, ποτέ δεν συμπάθησα τις γραφίδες. Ποτέ. Ναι, εγώ πάντα τη γραφίδα την έβλεπα ως το αξεσουάρ που εφόσον υπάρχει στο τηλέφωνο είμαι υποχρεωμένος να το χρησιμοποιήσω. Όχι. Αν και χρησιμοποιούσα, επειδή είχα Pocket PC, δηλαδή είχα το Fujitsu Siemens, αυτό ήταν το Lux το 720p, και πιο πριν είχα το Scion, που ήταν και αυτό ήταν σαν μικροί υπολογιστές ήταν ουσιαστικά. Έτσι, είχαν τη γραφίδα. Αλλά σε κινητό, ποτέ δεν μου άρεσε ποτέ δεν ήθελα να έχω κινητό με γραφίδα, γιατί είχα το φόβο πάντα μήπως χάσω τη γραφίδα, μήπως σπάσει, μήπως χάσει, δηλαδή, και θεωρούσα ότι είναι ακόμα κάτι που θα πρέπει να κουβαλάω ουσιαστικά. Αν έχανες τη γραφίδα, έμενε μια τρύπα εκεί στο κινητό, ένα χαζό σημείο που το μάτι σου πάντα πήγαινε εκεί. Ναι. Ήταν ενοχλητικό. Πολύ καλό. Αυτό το είχα πάλι σε μια σχολή ήμουνα
και έμπαινα στο ίντερνετ. Και θυμάμαι εκεί πέρα να έχω και τρεχάματα με την τότε Wind, γιατί ενώ είχα κάνει ένα συμβόλαιο για περιόριστη χρήση δεδομένων, με ερχόντουσαν κάτι υπέρογγοι λογαριασμοί, γιατί λέει αντί να μπαίνω με το GINT, ξέρω εγώ πώς το έλεγε σύστημα, εγώ έμπαινα με το GBINT. Ένα κουμπί πατούσα όμως. Δηλαδή ο χρήστης ένα κουμπί πατάει και μπαίνει στο ίντερνετ, δεν μπορεί να ξέρει τι είναι το κάθε site από πίσω. Και με ανταλλαγή εξοδίκων είχα πάρει τα λεφτά μου πίσω. Να σου πω, με τη Wind για αντίστοιχα πράγματα τη σταμάτησα και εγώ τότε. Μάλιστα. Γιατί ο λόγος που σταμάτησα είναι κάθε φορά που ήταν διαφορετικός λογαριασμός σε πάγιο. Ναι. Και δεν έβγαζα. Αυτό είναι ένα τηλέφωνο που επίσης πούλησα, είδες, μετά δεν έχω πουλήσει. Και ένα πολύ καλό φίλο, το τηλέφωνο το είχα εγώ 2 χρόνια. Το έδωσα καινούριο, ούτε γρατζουνιά, τίποτα. Το παίρνει Παρασκευή το τηλέφωνο, Σάββατο πάει για μπάνιο και μπαίνει με το κινητό στη θάλασσα. Και το χαλάει. Λογικό είναι. Και λέω ρε φίλε, 2 χρόνια το είχα σαν καινούριο, δηλαδή κρίμα. Ναι. Τα πρόσεχες στα κινητά σου? Τα πρόσεχα σαν τα μάτια μου, ναι. Εγώ τα πρόσεχα στην αρχή. Αλλά μετά, δηλαδή τώρα που το λες, και θυμήθηκα το 8210 και όμως είχα και εγώ θήκη στο 8210, αλλά πρέπει να είχα την πρώτη σεζόν από τις 5-6 που είχα το κινητό. Αλλά μετά ήταν αδιάφορο το να το προσέχεις. Μέχρι να αρχίσει να ψιλοχαλάει για κάποιο λόγο. Ναι. Μετά λες, το χάλασε. Θα το χαρώ. Είναι σαν τα αυτοκίνητα που στην αρχή τα προσέχεις και άμα φας 5-6 γρατσουνιές, λες μετά. Μετά λες, εντάξει, φτάνει ρε παιδί μου. Όσο ασχολήθηκα. Ναι, εγώ, θες να συνεχίσω να λέω τα τηλέφωνα που είχα εγώ? Πες μου όμως με βάση τη χρονιά. Αυτά είναι χρονολογικά τώρα που σου λέω. Ναι. Σε ποια χρονιά έχουμε φτάσει? Λοιπόν, κάτσε να σου πω το επόμενο, ακριβώς πότε φτάνουμε. Είναι ένα τηλέφωνο που το είχα πάρει για την κάμερα. Είναι clamshell, αυτά που ανοίγουν δηλαδή στην... Αυτά τα χελωνάκια. Είναι το 2004. 2004. Εντάξει. Ναι. Με λογότυπο Vodafone επάνω. Το είχα Vodafone τότε. Δεν καθόλου αυτά τα κινητά. Ναι. Καθόλου. Αυτό είναι πάρα πολύ κατασκευή. Ακόμα και τώρα που το κρατάω, ακούτε και το θόρυβο. Δεν ξέρεις τι είναι. Συγκριτικά με το άλλο που μου έριξες, έδειξες το TAF 68, το άλλο μου άρεσε πολύ περισσότερο από αυτό που το πήρες πιο μετά. Αυτό επειδή έχει πολλά σημαίνια τμήματα και όταν το ανοίξεις, ήταν πιο premium στα μάτια. Δηλαδή θυμάμαι ρε παιδί μου και παιδάκι τώρα 17-18 χρονών, να κάθομαι να πηγαίνω σε εστιατόριο και να το αφήνω για να το δείξω το τηλέφωνο, να το φλεξάρω λίγο πάνω στο τραπέζι. Αυτό το κάνανε, ναι, το κλασικό. Ναι. Επίσης έχει κεραία, έστω και μικρή, αλλά ποιο ήταν το selling point του κινητού? Αν θυμάμαι καλά, έλεγαν τότε το πρώτο τηλέφωνο με 1 MP κάμερα. 1 MP ακόμα, ναι. Και είναι η πρώτη φορά που έχω εκτυπώσει φωτογραφία από το κινητό τηλέφωνο στο φωτογράφο. Έχω βγάλει την κάρτα μνήμης, έχω πάει και έχω πει αυτές τις φωτογραφίες θέλω να τις εκτυπώσω. Και τις έχω ακόμα, τις βλέπω και όντως είναι καθαρές. Δεν το θυμάμαι καθόλου αυτό. Να το κάνω, δηλαδή σε διαδικασία να εκτυπώνω φωτογραφία. Το τηλέφωνο έχει ακόμα μέσα την κάρτα μνήμης, ναι. η οποία είναι 8 MB. Άρα τι φωτογραφίες, τι ανάλυση είχε η φωτογραφία? 1 MP. Ναι. Πόσους χωρούσε, δεν ξέρω πόσους χωρούσε. Ξέρεις τι θυμάμαι, είχα εκτυπωτή για φωτογραφικό χαρτί. Ναι, εγώ εκτύπωσα 5 φωτογραφίες και έκλαιγα τα λεφτά που έδωσα για τον εκτυπωτή. Ήταν πανάκριβα. Εκτύπωσα μέχρι που μου τέλειωσαν τα δωρεάν χαρτιά που είχα μαζί με το... Ναι. Και δεν ξέρω πήρα ποτέ, γιατί όχι για το κόστος των χαρτιών, αλλά δεν τα χρησιμοποιούσα καθόλου. Όχι, εγώ για το κόστος των μελανιών, γιατί μου έβγαινε πολύ πιο φθηνά τελικά να πάω έξω να τις εκτυπώσω. Αυτό είναι σωστό. Ναι. Αλλά για κινητό, ξέρεις, να πάρω κινητό για την κάμερα του, ποτέ δεν το έκανα αυτό. Η μπαταρία αποσπόμενη, φουσκωμένη πλέον από τα χρόνια. Κλασικά είναι αυτό. Οι φουσκωμένες μπαταρίες. Μετά πάμε... Αλλά άλλαζε συχνά κινητά. Ναι, άλλαζα από ό,τι φαίνεται. Τελικά, ναι, δεν το θυμόμουν έτσι. Το βαριόσουν, ήθελες να αλλάξεις... Έβγαινε κάτι άλλο και δεν μπορούσα να αντισταθώ. Ναι. Γιατί δεν άλλαζα. Θα σου πω έναν λόγο που δεν άλλαζα κινητά τότε και μετά. Επειδή τα έπαιρνα, δεν είχα καρτοτηλέφωνο, είχα με συμβόλαιο. Επομένως, πλήρωνες το κινητό και ξέρεις, είχες δέσμευση 2-3 χρόνια. Δεν είναι ότι το έπαιρνες και μπορούσες να αλλάξεις. Επομένως, αυτό που λέω ότι
Και εγώ ήθελα να πάρω άλλο κινητό, αλλά επειδή έπρεπε να ήδη πλήρωνα το προηγούμενο, δεν μπορούσα να σταματήσω να κάνω κάτι άλλο. Σε αυτό το Sharp, το GX30, έπαιξα το πρώτο παιχνίδι που είπα ότι όντως παίζω κανονικό παιχνίδι. Ναι, ποιο ήταν? Και ήταν το Bomb Jack, που ήταν ίδιο με την arcade έκδοση. Και ήταν σε... Και θυμάμαι, το αγόρασα βέβαια, από το κατάστημα, είχε κατάστημα μέσα, ψηφιακό κατάστημα και το αγόρασα. Έχουμε περάσει επομένως σε άλλη εποχή όταν λες είχε ψηφιακό κατάστημα. Ναι, είχε ψηφιακό κατάστημα. Πολύ απλό, πολύ βασικό. Έπαιζε και μουσική, ναι. Και Ναι, τώρα που το κρατάω και το βλέπω, έχει και ένα μοχλό στο πλάι που αλλάζει, έχει δύο φακούς, ένα μάκρο και ένα κανονικό για τη φωτογραφική μηχανή. Επαναστατικό αυτό. Δεν το θυμόμουν να κάνω αυτό. Ναι, έχει ένα μοχλό. Και υπέρυθρες εννοείται. Ωραίο, πολύ ωραίο. Το χάρηκα αυτό πολύ το τηλέφωνο. Πάντως θυμάμαι τότε με τα Nokia και όλα αυτά, δηλαδή με τις κάμερες, ότι ακόμα και το 1 MP μας φαίνονταν καλή φωτογραφία αυτή. Ναι, μα σου λέω εγώ εκτυπωμένες και είναι μια χαρά φωτογραφία. Για τότε. Δηλαδή σε σχέση με τις φωτογραφικές μηχανές που κυκλοφορούσαν, μια χαρά ήτανε. Ναι, μα εγώ θυμάμαι και το RAW, το περιοδικό και το high-tech. Ξέρεις, θυμάμαι την εποχή που διαφημίζαν τις ψηφιακές φωτογραφικές που ήταν 2 MP, 3 MP. Ναι. Επομένως, μιλάμε για επαγγελματικές κάμερες. Και είχαν τόσο. Επομένως, λογικό είναι, εντάξει. Τώρα θα περάσουμε σε σένα, γιατί πάμε. Το επόμενο τηλέφωνο το δικό μου είναι 2009. Έμεινες εκεί. Ναι, έμεινα αρκετά χρόνια δηλαδή με το Sharp και μετά πήγα στο επόμενο. Τι θυμάμαι, γιατί για μένα εκεί αλλάζει η εποχή, έτσι. Θυμάμαι όταν έκανε την παρουσίαση του πρώτου iPhone, που στην Ελλάδα δεν ήρθε ποτέ το πρώτο, ήταν μόνο στην Αμερική. Και θυμάμαι το να κάθομαι το απόγευμα στο σπίτι μόνο και μόνο για να δω την παρουσίαση του Steve Jobs. Που ήμουν φαν τότε της Apple, ήμουν φαν όχι για τα iMacs, αλλά περισσότερο για τα iPods. Είχα το iPod, το iPod Touch και όλα αυτά. Για να ακούς το μουσική. Που είχα ένα που είχε 80 GB για MP3. Τεράστιο. Επομένως, όταν είχε διαρρεύσει και πιο πριν στα τεχνολογικά site και όλα αυτά, ότι θα βγάλει Apple κινητό που θα είναι σαν iPod, εγώ είχα τρελαθεί με αυτό ότι θα έχω τα MP3, γιατί ως τότε δεν τα είχα μαζί μου. Έπρεπε ξεχωριστά το iPod και ξεχωριστά το κινητό. Πόσο να χωρέσει το κινητό τώρα σε MP3. Και θυμάμαι την παρουσίαση και ξέρεις αυτό όλο το wow factor, που έδειχνε ότι με το δάχτυλο που πήγαινε στην οθόνη, το touch screen, γιατί αυτό που έκανε το πρώτο iPhone ήταν εντυπωσιακό. Ξέρεις, πολλοί λένε ότι εντάξει, δεν μας είπε κάτι καινούριο, αλλά ο συνδυασμός των τεχνολογιών ήταν κάτι που ήταν λίγο πρωτόγνωρο. Και για το μέγεθος της οθόνης. Την ξαναείδα αυτή την παρουσίαση πέρυσι. Κάθισα έτσι ένα μεσημέρι και λέω κάτσε να το θυμηθώ. Λέω, αυτό το είδα ζωντανά. Το θυμάμαι που το έβλεπα ζωντανά τότε. Να το δουν όλα τα παιδιά που δεν πρόλαβαν εκείνα τα χρόνια. Να κάτσουν και να δουν εκείνη την παρουσίαση, να δουν γιατί ο Steve Jobs άλλαξε το κινητό. Να το εκτιμήσουν αν δεν είχαν ζήσει την εποχή τότε. Δηλαδή, γιατί, να σου πω κάτι, αυτό το κινητό, το οποίο το λέω γιατί το είχα το κινητό, το πρώτο. Γιατί είχα πάει Αμερική τότε. Έτυχε εκείνο το καλοκαίρι να πάω Αμερική. Και εκεί, ενώ ξέρεις, κανονικά έπρεπε να το κάνεις, και δεν ήταν τόσο ακριβά τα iPhone. Ήταν $200, $299. Και τα έπαιρνες υποτίθεται με τη σύνδεση, την AT&T, γιατί τότε στην Αμερική τα κάνανε με συμβόλαιο και όλα αυτά. Το έπαιρνες και υπήρχε ένα πολύ πολύ εύκολο τρόπο να το κάνει jailbreak. Έτσι με $300 έφερες το κινητό και είχες το iPhone. Και το θέμα ποιο είναι ότι παράλληλα από το μου κακοφαινόταν που δεν είχε GPS. Γιατί τα άλλα ανταγωνιστικά κινητά ήδη είχαν GPS εκείνη την εποχή. Δεν το θυμάμαι να σου πω καθόλου. Γιατί είχα GPS συσκευή ξεχωριστή. Ναι, δηλαδή τότε μου φαίνονταν γιατί να μην έχει και GPS. Όπως και η κάμερά του, δηλαδή οι ανταγωνιστές λένε μα εμείς έχουμε καλύτερη κάμερα από αυτό. Δηλαδή δεν ήταν ότι ήταν η αιχμή της τεχνολογίας σε όλα. Απλώς είχε αυτή την οθόνη που ήταν εντυπωσιακή και είχε την πολύ γρήγορη απόκριση. Όλο αυτό το touch screen, αυτό ήταν. Και τι θυμάμαι πάρα πολύ από εκείνη την παρουσίαση που λέει ο Steve Jobs ότι μέχρι τώρα έχουμε γνωρίσει, λέει, και κινητά τηλέφωνα και mini υπολογιστές που χρησιμοποιούν stylus. Στο δικό μας τηλέφωνο, λέει, το stylus δεν χρειάζεται. Είναι το ίδιο στο δάχτυλο. Ναι. Και έδειχνε και ακούγεται ένα από κάτω. Ναι. Γιατί τότε οι παρουσιάσεις, ξέρεις, στις Apple και αυτά ήταν σε ζωντανό κοινό.
Ναι, Τα τελευταία χρόνια είναι μαγνητοσκοπημένο ναι. όλα αυτά. Και έβλεπες την αντίδραση του κόσμου. Και πραγματικά ήταν εντυπωσιακό. Ήτανε, Δηλαδή, αυτό το κινητό, δηλαδή το πρώτο iPhone, το 2G, δεν έχω ασχοληθεί περισσότερο με κινητό από αυτό. λογικό. Και σκέψου τότε δεν υπήρχε ούτε το App Store, κατεβάζεις εφαρμογές να κάνεις. Δηλαδή περισσότερο ξέρεις, ήταν homemade, έτσι, Ναι. homebrew οι εφαρμογές. Δεν ήταν κάτι... Στην Ελλάδα ήταν- ήρθε το επόμενο μοντέλο, το 3 και το 3GS, πώς το έλεγαν. Στην Ελλάδα ήρθε την επόμενη χρονιά το 3G. Okay. Ναι. Γιατί εκεί Το θυμάμαι οποίο και τη το 3G, ξέρεις, το 2G έτυχε κανονικά και στην Ελλάδα, Ναι. αλλά εντάξει, για ίντερνετ μην περιμένεις ίντερνετ. Είτε αυτό που λέει στην Αμερική ήταν το Edge που σου έγραφε. Το 3G που, ξέρεις, όπως έγιναν οι διαφημίσεις του 5G και τότε υπήρχε το 3G. Θυμάσαι τις διαφημίσεις. Ναι, Όχι μόνο τις διαφημίσεις, δηλαδή όλη η κουβέντα που γινόταν για το 3G. ναι, βέβαια. Το 3G, δηλαδή μεγάλες ταχύτητες και όλα αυτά. Ναι. Και η διαφορά που είχε πώς το λένε, το iPhone, το 2G από το 3G ήταν αυτό, ήταν στο 3G. Ναι. Θυμάμαι τη διαφήμιση που παίζονταν, φαντάζομαι, σε όλο τον κόσμο και στην Ελλάδα, που έλεγε ότι μπορείς να κάνεις αυτό, να κάνεις εκείνο, να κάνεις εκείνο, να κάνεις εκείνο. Α, και μπορείς να πάρεις και τηλέφωνο στο τέλος. Ναι, το κλασικό. Γιατί ουσιαστικά ήταν ένας μίνι υπολογιστής. Ναι. Και πραγματικά αυτό ίσχυε ότι ήταν και ένα iPod. Ήτανε, βέβαια. Δηλαδή, και πόσο ήτανε 8 GB χωρητικότητα, νομίζω. 8 Ναι, και το 16 μετά, ναι, κάπως έτσι. Εγώ πάντα τα έπαιρνα με τις μικρές χωρητικότητες. Είχα το 8. Και μετά από αυτό βγήκε το 3GS. Εγώ δεν τα είχα αυτά. Εγώ είχα μείνει με το G. Έτσι. Ναι. Το επόμενο που είχα πάρει, και αυτό που είπα πριν, ότι δεν άλλαζα εταιρείες εύκολα. Είχα συνηθίσει στο iOS, μετά το Android ακόμα δεν υπήρχε. Μετά ήταν. Ναι. Μετά είχα πάρει το 3GS, δεν το πήρα, αλλά πήρα το iPhone 4. Βασικά υπήρχε Android, αλλά ήταν οι πρώτες εκδόσεις. Ναι. Όχι, δεν το... Android δεν... Δηλαδή μετά πήγα στο iPhone 4. Ναι. Το οποίο το iPhone 4 ήταν, ναι, τώρα πότε, 2000, πρέπει να ήταν γύρω στο 2010. Εντάξει, μετά ναι, άρχισε να ξεφεύγει και η Apple και σε χαρακτηριστικά και σε τιμές. Και σε τιμές. Άκου, θυμάμαι το iPhone 4 ήταν ακριβό κινητό. 2010. Ναι, γιατί ως τότε λέγανε ακριβά τα iPhones, αλλά εμένα δεν το καταλάβαινα αυτό. Γιατί είχα το 2G, το είχα πάρει $300, άρα δεν με αφορούσε ιδιαίτερα. Αλλά το iPhone 4 το κατάλαβα ότι ήταν ακριβό. Ναι. Αλλά είναι αυτό, δηλαδή μαθαίνεις το κινητό και μετά λες τώρα πού να αλλάζω, να πηγαίνω σε άλλα κινητά και σε βάζει λίγο στο οικοσύστημα της εταιρεία να συνεχίζει να έχει. Βέβαια, γιατί είπαμε, η δύναμη της συνήθειας μετά. Yeah. Αλλά εκεί είχε και GPS μέσα, είχε πολλά πράγματα. Εγώ πήγα γιατί ναι, μεν υπήρχε το iPhone και μετά οι άλλες εταιρείες θέλαν να γίνουν iPhone. Να μοιάξουν, να υιοθετήσουν ό,τι μπορούν τέλος πάντων από την τεχνολογία του. Αυτό που υιοθέτησαν πιο πολύ ήταν η οθόνη αφής. Ναι. Το λειτουργικό δεν τα είχε καταφέρει κάποιος μέχρι τότε. Ο καθένας είχε τη δική του υλοποίηση που ήταν ουσιαστικά έμοιαζε με smartphone, αλλά δεν ήταν smartphone. Ισχύει αυτό. Και εγώ είχα ένα τέτοιο. Είχα δει μια παρουσίαση από τον Κώστα τον Βλαχάκη στο Tech Blog που έδειχνε το LG, το GC900. Και αυτό είναι. Και η LG είχε ωραία κινητά. Ναι, το οποίο λεγόταν Futy Smart, αλλά δεν ήταν smart. Ήτανε πλάνη. Δεν ήταν smartphone, δεν είχε app για να κατεβάσεις εφαρμογές κτλ. Απλά είχε MP3 player μέσα, είχε κάμερα. Είχε μια μεγάλη οθόνη. Είχε μια μεγάλη οθόνη αφής. Αλλά το χάρηκα αρκετά για αυτό το τηλέφωνο. Εντάξει, με είχε παρασύρει αρκετά το review τότε του Βλαχάκη. Έλεγε πολύ καλά λόγια, είχε κάνει 2-3 βίντεο γι' αυτό. Ναι. Και είπα γιατί όχι, ρε παιδί μου. Εντάξει, το πήρα. Οκ. Κάποιες βασικές λειτουργίες τις είχε μια χαρά. Θυμάμαι και τα Q-Tex είχαν βγει εκεί την περίοδο και πολύ κόσμος. Ναι. Ναι. Και υπήρχαν και κάποιες προσπάθειες, κάποια gimmick που έδιναν κάποια κινητά. Εδώ υπήρχε και εδώ που είχε 3D οθόνη. Ναι. Ήτανε, ναι. Τι να την κάνεις τώρα στο κινητό. Τι να την κάνεις στο κινητό τη 3D οθόνη. Ναι, δηλαδή προσπαθούσαν. Όχι, 3D θυμάμαι σε στυλ 3DS. Να στα έχεις ως ολόγραμμα. Ναι. Όχι, υπήρχαν τέτοιες προσπάθειες. Αλλά δεν μου έλεγαν τίποτα. Ξέρεις, μετά όταν έβγαλε η Apple το App Store με τις εφαρμογές που
Γιατί εμένα πάντα μου άρεσε να ψάχνω τις εφαρμογές, τα παιχνίδια. Για μένα εκεί ήταν και μόνο αυτό ήταν δέσμευση ότι θα συνεχίσω με αυτά τα κινητά. Άκου τώρα σοκ. Εγώ έχω αυτό το Mufa Smart, το LG τηλέφωνο, και ο αδερφός μου έχει πάρει το 3GS, το iPhone. Και πηγαίνουμε να δούμε έναν αγώνα του ΠΑΟΚ στο γήπεδο της Τούμπας. Μέχρι να ξεκινήσει το παιχνίδι, τότε όλοι με τα κινητά στο χέρι, γιατί ήταν super wow να έχεις κινητό και ειδικά iPhone και να μπαίνεις στο ίντερνετ. Είχες κάτι να κάνεις μέχρι να ξεκινήσει το παιχνίδι. Και βγάζει ο αδερφός μου και παίζει Angry Birds και το βλέπω πρώτη φορά. Και του λέω πώς παίζεται, με εξηγεί τι πρέπει να κάνεις, λέω να παίξω, του δίνω το τηλέφωνο, είχα πάθει σοκ με το Angry Birds. Τώρα εσύ τι παιχνίδι είναι αυτό? Και μου λέει κάτσε να δεις, μπαίνει στο store, έχει αυτό, έχει εκείνο, το άλλο, το παράλληλο, βαρέθηκα να βλέπω παιχνίδια. Ναι. Μετά βλέπεις την αξία του store να κατεβάζεις έτσι. Ναι. Δεν έχω πάρει iPhone εγώ από τότε μέχρι τώρα, λόγω κυρίως της τιμής τους. Ο αδερφός μου συνεχίζει μέχρι και τώρα με iPhone. Ναι, εγώ ξέρεις, μετά το 4, δηλαδή ουσιαστικά έπαιρνα iPhones, αλλά δεν τα κρατούσα, δεν έπαιρνα κάθε χρόνο iPhone. Το κρατούσα για 3 χρόνια. Εμένα από το 3GS πήγε στο 6 σκέψου. Ωραία. Εγώ μετά το 4 πήγα στο 6. Γιατί και κυρίως διάλεγα αλλαγές κινητών που να είχαν και διαφορετικό και design. Αυτό που δεν μου άρεσε ποτέ στα iPhone ήταν ότι για πολλά χρόνια είχαν το ίδιο design. Αυτό του 6 πόσα χρόνια το κράτησε το design? Πάρα πολλά. Σωστό είναι. Δηλαδή σκέψω ότι μετά το 6, δηλαδή είχα το 6 και μετά πήγα στο 10. Και αυτό που λέμε, από το 4 πήγα στο 6, ναι, αλλά μετά το 4 ήταν το 4S, το 5, το 5S και το 6. Δηλαδή, εκτός των άλλων, ήξερες ότι θα έβγαζε και τα ενδιάμεσα, τα οποία όταν το 3GS, έλεγε η Sony, η Apple, ότι είναι από το speed, ταχύτητα. Κάθε φορά έβγαζε και μια δικαιολογία. Ναι, στην πραγματικότητα άλλαζε λίγο το hardware, τον επεξεργαστή, και πουλούσε την ίδια συσκευή με ελάχιστα βελτιωμένα χαρακτηριστικά και την επόμενη χρονιά. Επομένως, ήταν συγκεκριμένο το σημείο που έπρεπε να αλλάξει κινητό. Δηλαδή, το 6, δεν πήγα στο 6S, πήγα στο 6. Και μάλιστα είχα πάρει το 6 ήταν μεγαλύτερο και σε μέγεθος το κινητό. Συγκριτικά με το 4. Μπορεί να ήταν το ίδιο μέγεθος το κινητό, αλλά να είχε μεγαλύτερη οθόνη. Δεν θυμάμαι, νομίζω ήταν 6+. Τότε ήταν η πρώτη χρονιά που έβγαζε και τα Plus. Δεν θυμάμαι καθόλου. Ναι, που ήταν και μεγάλο πραγματικά σε μέγεθος. Αλλά παρέμενε και το κουμπί από κάτω. Παρέμενε. Ναι, τώρα δεν υπάρχει. Όχι, ναι. Αλλά υπήρχε και αυτό που ήταν, θυμάμαι τη διαφήμιση που ήταν με τα δακτυλικά αποτυπώματα. Ναι. Που διάβαζε έτσι για ασφάλεια. Πλέον στα κινητά μπορούσαμε να δούμε ταινίες, να ακούσουμε μουσική, ραδιόφωνο, να παίξουμε παιχνίδια, να στείλουμε τα email μας. Νομίζω ότι δεν είχαν πολλές διαφορές με τα κινητά που έχουμε τώρα. Σωστό είναι. Δηλαδή τώρα, ξέρεις τι είναι, από το iPhone 4, είπαμε, μετά πήγα στο 6, μετά πήγα στο 10, που ακόμα το 10 το έχω ακόμα και τώρα. Δηλαδή μετά από... πάμε στον 6ο χρόνο. Τι γίνεται, αυτό που σου λέει ότι ανά 2 χρόνια να αλλάζει κινητό, κυρίως στα iPhones, νομίζω είναι μεγάλη υπερβολή αυτό. Ναι, δηλαδή, με την μπαταρία πώς θα πας τα 6 χρόνια? Με την μπαταρία θα αλλάξει μια φορά μπαταρία. Okay. Ναι, δηλαδή άλλαξα μπαταρία πριν από 3 χρόνια. Δηλαδή στη μέση της ζωής του κινητού. Ναι. Ξέρεις τι γίνεται, και το κόστος της αλλαγής δεν είναι τόσο μεγάλο. Γύρω στο 50 δεν είναι? Ναι. Κάπου εκεί. Δηλαδή, ναι. Επομένως θεωρώ ότι τα iPhones είναι πανάκριβα κινητά. Δεν θα πω τώρα ότι είναι το iPhone. Αλλά αν δεν το αλλάζεις κάθε χρόνο, νομίζω... Ναι. Και αν σκεφτείς ότι κάποια στιγμή να μου πεις αν το πουλήσεις... αν το πουλήσεις ένα 200 το παίρνεις πίσω. Ναι, όντως. Ναι, δηλαδή η μεταπολιτική αξία κρατάνε σε μεγάλο βαθμό. Συγκριτικά με τα άλλα κινητά. Ναι, δηλαδή δεν το μετάνιωσα που έμεινα στα iPhones, απλώς δεν τα αλλάζω συχνά. Ωραίος. Εγώ το τηλέφωνο... Για τις κάμερες και όλα αυτά, ναι, okay. Τώρα άμα δω την κάμερα μου φαίνεται ότι είναι λίγο, έχει μείνει πολύ πίσω. Αλλά ξέρεις κάτι, είναι αυτό που λες, πόσο χρησιμοποιείς την κάμερα στο κινητό. Άντε και τη χρησιμοποιείς. Πόσο θα εκτυπώσεις φωτογραφίες που να σε νοιάζει να βγουν σε άριστη ποιότητα. Να τη μεγαλώσει, να την κάνεις σε... Δηλαδή, έχουμε φτάσει να μην εκτυπώνουμε. Τα βλέπουμε όλα στο κινητό ή σε ψηφιακές οθόνες στο σπίτι μας, που τη δουλειά του θα την κάνει και μια κάμερα 5ετίας.
Ακριβώς. Δηλαδή, Το να δεν έχει ξέρω. τώρα 400 zoom, ας πούμε, και να βγάλεις μια φορά, δεν ξέρω πόσο νόημα έχει τελικά. Ναι, Όπως όπως και. και το βίντεο να τραβάει 4K και Ναι. αυτά. Τι να το κάνεις, δηλαδή, δεν ξέρω, νομίζω στο τέλος προσπαθούν και οι ίδιες εταιρείες να διαφοροποιηθούν λίγο, αναβαθμίζονται στα χαρακτηριστικά, αλλά στην πράξη, δεν ξέρω, ξέρεις, σου δημιουργούν ανάγκες που δεν έχεις τελικά. Ξέρεις ποιο τηλέφωνο πήρα, επειδή δεν μπορούσα να πάρω iPhone κάποια στιγμή, ήθελα να πάρω ένα που να είναι καλό τηλέφωνο, να το κρατήσω, γιατί μετά τα κρατούσα χρόνια, όπως και το τελευταίο που έχω τώρα. Πήρα το Samsung το Note 4, που ακόμη το έχει ο πατέρας μου βέβαια όσο ζούσε, και ακόμα το έχει τώρα η μητέρα μου στο σπίτι και λειτουργεί Ήταν κανονικότατο. ωραίο. Ναι. Δηλαδή τότε με τα iPhones, θυμάμαι, όπως λέγαμε παλιά, ήταν τα Nokia και τα Ericsson. Μετά με τα iPhones ήταν τα αντίστοιχα, ήταν τα Samsung Galaxy. Σωστά. Αλλά θυμάμαι το 1, το 2, αλλά μετά από κάποια φάση βγήκαν και τα Note. Ναι. Τα οποία ήταν μεγάλα και θυμάμαι ήταν και ποιο ήταν το 6, ήταν που έκανε την έκρηξη. Νομίζω το 6, ναι. Ναι. Εγώ είχα το 4, μεγάλη οθόνη, κανονικό smartphone, γραφίδα, Android, είχε το store, μπορούσε να κατεβάσει τα πάντα. 2014 Σεπτέμβριος βγήκε, τότε το πήρα. Μισή τιμή από τα iPhone εκείνη την εποχή. Ήταν και πολύ ωραία κινητά. Με τον Snapdragon 805 να φοράει και 16 MP κάμερα. Ωραία, και τότε μπορούσες να βάλεις τα παιχνίδια πολύ εύκολα. Ναι. Σε APK, τα φόρτωνες, έβαζες τα λειτουργικά, ό,τι ήθελες έκανες. Ακριβώς. Και υπήρχαν, μου άρεσε αυτό που είχες και ολόκληρα sites που σου έλεγα πώς να βάλεις άλλο firmware. Custom. Ναι, δεν το είχα κάνει ποτέ, φοβόμουν να μην χάσω και την εγγύηση στην αρχή. Κοίτα, αυτά τα κάνεις όταν τέλειωνε η εγγύηση. Ναι. Δηλαδή όταν σταματούσε η υποστήριξη και έπρεπε να βάλεις κάτι άλλο για να τρέχει τα καινούργια παιχνίδια. Ναι. Προγράμματα. Θυμάμαι ο αδερφός μου είχε τα Pixel της Google. Τα οποία αυτά είναι ωραία γιατί είχε καθαρό αίμο Android λόγω της Google. Δηλαδή, και ήταν ωραία. Δεν είχαν, ξέρεις τι μου άρεσαν στα Samsung και στα υπόλοιπα, που σου βάζανε ένα UI λίγο παράξενο κάθε φορά. Ναι. Ο καθένας έκανε το δικό του. Είχε bloatware μέσα, ναι. Δεν μου άρεσε αυτό. Εγώ ήθελα να είναι καθαρό αίμο. Αυτό το Samsung το έλειωσα. Πραγματικά έχω δει ολόκληρες σειρές, έχω δει ταινίες. Ήμουν σε μια δουλειά που έπρεπε να είμαι σαν securitas, ας πούμε. Πώς είναι τώρα ένα securitas που το βλέπει να κάθεται στο ίδιο σημείο πολλές ώρες. Άρα είχες χρόνο να αφιερώσεις. Είχα παρόμοια δουλειά και είχα και ησυχία και μπορούσα να βλέπω ταινίες και σειρές. Και έτσι ξεκίνησα να παρακολουθώ και YouTube και πολλά κανάλια από τα οποία ακολουθώ μέχρι σήμερα. Όπως το Game Over, για παράδειγμα. Πότε, σε ποιο κινητό είδες πρώτη φορά YouTube? Όταν λέω πρώτη φορά, κατάλαβες να βλέπεις YouTube. Στο Note το 4. Αυτό. Και εγώ στο iPhone 4. Ίδια εποχή, επομένως. Ναι, ίδια εποχή. Ναι. Φοβερό τηλέφωνο. Ακόμα το έχει, σου λέω, η μητέρα μου τώρα και το χρησιμοποιεί κανονικά. Και αποσπόμενη μπαταρία γι' αυτό. Παραμένει, ενώ στην Apple είχαμε πάει στην ενσωματωμένη. Ναι. Και έχω αλλάξει και μπαταρία 2 φορές. Πάντως ήταν ωραίο. Ξέρεις τότε, κυρίως τα iPhones, αλλά και τις άλλες εταιρείες, κάθε κινητό είχε και ένα πρόβλημα. Ήταν το antenna gate. Ναι. Ήταν ξέρεις, κάθε φορά υπήρχε κάτι να το χτυπάει ο αντίπαλος. Κάτι υπήρχε, ναι. Ναι. Και δεν ήταν ψέματα, πραγματικά είχαν προβλήματα. Τώρα αυτό το πήρα το 2014 και το αποχωρίστηκα. 5 χρόνια έχω το τελευταίο μου τηλέφωνο, το 18, 4 χρόνια δηλαδή το κράτησα. Ακριβώς. Ξέρεις τι γίνεται πλέον. Βέβαια, υπάρχει το άλλο, είναι θέμα ότι αλλάζουν και τα χρόνια, οι ηλικίες και όλα αυτά. Ποτέ δεν μου ενώ πάντα, ακόμα και τα τελευταία χρόνια, κάθε φορά που θα στην παρουσίαση της Apple ή της Samsung και όλα αυτά, τα κοιτάζω. Δεν είναι ότι μου αφήνουν αδιάφορα όλα αυτά ή εξέλιξη τα κινητά. Αλλά δεν μου παίρνει, ξέρεις, όλο αυτό ότι να ζηλέψω να αλλάξω κινητό. Το έχω ξεπεράσει αυτό πάρα πολύ. Συνειδητοποιώ ότι σε 10 χρόνια έχω αλλάξει 2 τηλέφωνα. Ναι. Ενώ είδες πόσα κινητά έχεις αλλάξει πιο πριν. Στην προηγούμενη δεκαετία, ναι. Ναι, βέβαια, ξέρεις, αν το σκεφτώ, θα πεις ότι τότε ήταν πιο έντονες εξελίξεις, πιο μεγάλα τα άλματα. Ναι, ήταν. Ναι, πήγες από το μονόχρωμο στο έχρωμο, από το έχρωμο στη μεγαλύτερη οθόνη, μετά στην αφή. Στο ίντερνετ. Ξέρεις, δηλαδή, υπήρχαν μεγάλες αλλαγές τότε. Και έχεις δίκιο, γιατί το θυμάμαι. Δηλαδή, επειδή είχα μείνει πολλά χρόνια με το 8210, έβλεπα ότι τα αντίστοιχα κινητά που βγαίνανε έκαναν πολλά παραπάνω πράγματα από το δικό μου. Δηλαδή, ενώ τώρα,
να σου πω κάτι, τα βλέπω, δηλαδή έχω το κινητό 6 χρόνια. Δηλαδή και πες μου τι είναι, εντάξει. Έχουν καλύτερη, είναι λίγο πιο γρήγορα, έχουν, ή πολύ πιο γρήγορα τέλος πάντων, έχουν καλύτερη κάμερα, δηλαδή έχουν λίγα πράγματα. Δεν είναι κάτι το οποίο να πω ότι πρέπει άμεσα να το αλλάξω. Ναι, δεν είναι τόσο μεγάλα τα άλματα. Και φυσικά και το design που το βλέπεις και λες, ξέρεις, δεν βλέπω διαφορές. Δεν έχει αλλάξει, όχι. Τα τελευταία χρόνια είναι σχεδόν στάσιμο το design. Δηλαδή, τι κάνανε, προσθέτανε τους τηλεφακούς και όλα αυτά, ξέρεις, τα μάκρο. Και πάμε σιγά σιγά φτάνουμε και προς το τέλος. Το τηλέφωνο που έχεις την τελευταία πενταετία, Ναι. το τηλέφωνο που έχω την τελευταία επίσης πενταετία. Ναι, είδες τι γίνεται. Δηλαδή, πλέον υπάρχει, αν κάναμε μια καμπύλη, βλέπω μια σταθερότητα. Πλέον. Πότε λες ότι τώρα θα αλλάξω τηλέφωνο, όταν δεν υποστηρίζονται τραπεζικές εφαρμογές, για παράδειγμα? Ακριβώς. Δηλαδή, θα σου πω, εγώ σκέφτομαι να αλλάξω φέτος το κινητό και ο λόγος είναι ότι βγήκε, ξέρεις, και εντάξει, η Apple το κάνει αυτό, ότι τα υποστηρίζει για 4-5 χρόνια. Που είναι και πολλά. Έτσι. Και σου λέει ότι τώρα το iOS 17 δεν θα τρέχει στο κινητό μου. Mm-hmm. Επομένως, μπαίνεις σε μια διαδικασία. Όταν έχεις τραπεζικές εφαρμογές, όταν έχεις άλλα πράγματα, λες, καλό έχεις να έχεις τα security updates των εφαρμογών. Τα tablet δίνει περισσότερη υποστήριξη, έχω την εντύπωση. Το tablet που έχω, πραγματικά δεν ξέρω κι εγώ πόσα χρόνια το έχω. Πήρε την αναβάθμιση. Ναι. Ξέρεις κάτι, δεν με ενοχλεί ιδιαίτερα να μην. Δηλαδή, ακόμα το iOS, όχι, εμένα έχει σταματήσει, γιατί το έχω πάρα πολλά χρόνια. Αλλά το θέμα ποιο είναι ότι δεν με ενοχλεί ιδιαίτερα, γιατί στο tablet τι θα δω? Θα σερφάρω, θα δω καμία ταινία, τέτοια πράγματα. Δηλαδή, δεν θα το χρησιμοποιήσω ως κινητό το tablet. Κινητό, ναι. Επομένως, δεν με ενοχλεί ιδιαίτερα. Και πάλι, ακόμα και στο tablet, δεν θα πάω να αλλάξω tablet εύκολα. Ακόμα περισσότερο. Αν και αυτό είναι άλλη εκπομπή για τα tablets. Ναι. Οπότε εσύ τώρα έχεις το X, το 10 δηλαδή. Ναι. Εντάξει. Το οποίο το άλλαξα, ξέρεις, η βασική αλλαγή τότε ήταν με εντυπωσίαση που δεν είχε κουμπί από κάτω. Ήταν όλο οθόνη. Ναι. Μπήκαν τα gestures στην φιλοσοφία της Apple. Ναι. Αλλά, ξέρεις, όπως και οι τεχνολογίες, θυμάμαι κάποια φορά έβαλε το 3D Touch που το ακουμπάς ανάλογα με την πίεση που έχεις και κάποιες δυνατότητες. Μετά από 2-3 χρόνια τα αφαίρεσε αυτά. Ναι. Μετά τα ξανέβαλε. Μου θυμίζει όπως τα παιχνίδια με το FIFA, με τους διαιτητές. Άλλες φορές τους έβαζε, άλλες φορές τους έβγαζε. Ναι. Σε δουλειά να βρισκόμαστε. Εγώ έχω ένα τηλέφωνο το οποίο μπορεί να μείνει, να έχει τη δική του ιστορία. Το Huawei το P20 Pro, το οποίο ακόμα δεν μπορώ να πω ότι κάπου υστερεί. Δηλαδή τα κάνει όλα άψογα. Εντάξει, αυτό το Huawei νομίζω ότι ήταν από τα πιο κλασικά κινητά κι αυτά. Ναι. Και είχα πάει πάλι στην λογική του θα πάρω μια ναυαρχίδα και να την κρατήσω 5 χρόνια. Ήταν και δεν ήταν και φτηνό κινητό. Όχι, ήταν η ναυαρχίδα της σειράς P τότε. Ναι. Τώρα που το είπα, είχα και ένα, είδες, το ξέχασα. Είχα και το P1 της Huawei κάποια στιγμή. Νομίζω μετά το LG δεν πήγα στο Note, πρέπει να πήγα στο P1. Και αυτό είναι γνωστό. Ναι. Βέβαια είχε P1, P2 και μετά πήγε P20. Αλλά το 20 και μετά το 30, μετά λίγο το έχασε λίγο Huawei με το Google Store που αποφερέθηκε και όλα αυτά. Αυτό θα έλεγα, ότι έχω Google Play Store. Οπότε, αυτό είναι βασικό. Ναι. Αν δεν είχα θα το είχα αλλάξει ήδη. Ναι. Και να πω σε όσους μας ακούν, γιατί σκέφτεται κάποιος να πάρω Huawei και ας μην έχω μόνο το Play Store, τι γίνεται? Δεν πειράζει, θα κατεβάσω τους χάρτες της Huawei, θα κατεβάσω το ένα από εκεί, το άλλο από εκεί, ή θα βάλω το G-Space, κάτι εφαρμογές που βοηθά. Δεν έχουν, παιδιά, καμία σχέση. Πάλι θα ταλαιπωρηθείτε. Θα θέλετε να κατεβάσετε την εφαρμογή από το Gov, δεν θα τη βρείτε. Θα θέλετε να κάνετε πληρωμές με το πορτοφόλι, θα πρέπει να μάθετε πώς λειτουργεί το Curve, γιατί δεν έχει Google Wallet. Ναι, τα κατεβάζεις APK, τα συνδέσεις στον υπολογιστή, τα βάζεις έξτρα, αλλά όλα αυτά σου στερούν από την ποιότητα ζωής σου. Ναι. Δηλαδή, μην μπαίνεις καν στον κόπο. Αυτό, και δεν είναι εύκολο για όλους. Ναι. Ούτε να παρακολουθούν από ποιο εναλλακτικό store θα το κατεβάσεις κάθε φορά. Δεν αξίζει τον κόπο. Αυτό, δηλαδή. Σε φίλο κατεβάσαμε το Gov και ενώ κατεβαίνει η εφαρμογή, από εκεί μετά δεν λειτουργεί. Που ήταν κάτι το οποίο δεν το σκεφτόταν όταν έλεγε να πάρω. Έλεγε εντάξει μωρέ, τα βασικά κάνω. Έλα όμως που και τα βασικά πολλές φορές είναι εφαρμογές της Google. Ναι, όπως νομίζω και τα Pixel της Google δεν υποστηρίζονται στην Ελλάδα. Δεν έρχονται επίσημα. Ναι, δεν έχουν. Ναι, και η συμβουλή μου είναι ότι κάποιος να παίρνει κινητό όταν έρχεται επίσημα. Όχι για ιδεολογικούς λόγους, αλλά ώστε αν σου πάθει κάτι. Πρώτα απ' όλα υποστηρίζει και το δίκτυο, το κινητής τηλεφωνίας καλύτερα και όλα αυτά. Αλλά
Και όσον αφορά και τη συνδέση στο ίντερνετ, κάτι παίζει και με αυτό όταν Ναι. δεν είναι το βίσιμο. Αλλά ώστε αν σου πάθει κάτι να ξέρεις πού να το πας. Ξεκάθαρα. Το τελευταίο Google όσο το πήρανε και το έχουν στην Ελλάδα είχαν θέματα και δεν είχαν ούτε καν να μιλήσουν, δεν μπορούσαν. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Δηλαδή, πλέον μη ρισκάρεις έτσι. Και ακόμα και στις τιμές. Δηλαδή, λέμε τα iPhones είναι ακριβά και στο εξωτερικό ακριβά είναι. Ναι. Ξέρεις, η διαφορά των 100 ευρώ, δεν ξέρω κατά πόσο είναι η διαφορά στο ποσό όταν κάνει 1.500 ευρώ, που θα ρισκάρεις οτιδήποτε για την υποστήριξη και για. Όχι, παιδιά, να πάρετε κάτι που να υποστηρίζετε στην Ελλάδα επίσημα για να μην έχετε θέματα. Εγώ θα ξαναέπαιρνα πολύ ευχαρίστως Huawei αν ξεπεραστεί αυτό το πρόβλημα με το ban που έχει φάει από την Αμερική. Ναι, αλλά είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό θέμα. Τώρα, και κλείνοντας νομίζω, αν η χρονομηχανή μας πάει στο μέλλον. Ναι. Πώς θα είναι το κινητό τηλέφωνο της εποχής? Ξέρεις, μην το πάμε τώρα στο 2200. Να το πάμε μετά 20 χρόνια. Πάμε είναι πολλά για τεχνολογία. Ξέρεις τι γίνεται, είναι πολλά για τεχνολογία, αλλά είναι αυτό που σου είπα πριν, ότι είδες από το Note 4 και το δικό μου το iPhone το 4 μέχρι τώρα οι αλλαγές είναι αντίστοιχες με τις αλλαγές από το 8210 μέχρι το iPhone 4. Δηλαδή, καμιά φορά που λέμε ότι η τεχνολογία βελτιώνεται με αρματώδεις ρυθμούς, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι το κινητό που θα δεις το 2035 θα είναι τόσο διαφορετικό σε design. Αυτό σου λέω. Ότι θα παίζει παιχνίδια και εφαρμογές που δεν τις φαντάζεσαι, αυτό ήδη φαίνεται. Δηλαδή, όταν το iPhone το καινούργιο διαφημίζεται ότι παίζει Assassin's Creed και παιχνίδια κονσολών, λες, πού φτάσαμε τώρα. Το σκέφτεσαι αυτό. Αλλά όσον αφορά το design, το όλο αυτό πιστεύεις θα έχει τόσο μεγάλες διαφορές? Όχι. Και έχουν φτάσει τα κινητά τηλέφωνα πλέον όπως είναι τα χειριστήρια για τις κονσόλες. Ναι. 30 χρόνια είναι τα ίδια με μικροδιαφορές. Ακριβώς. Ή τώρα του χρόνου, τώρα βγαίνει το Apple Watch, τα ρολόγια, το ένατο. Του χρόνου θα βγει το 10ο. Αν δεις το πρώτο και το ένατο, σου φαίνεται εντάξει, το ίδιο πράγμα πλέον. Ναι. Λίγο μεγαλύτερη οθόνη. Δηλαδή, ξέρεις, καμιά φορά λέμε σε 10 χρόνια και σε 20 χρόνια, δεν είναι απαραίτητο νομίζω. Δηλαδή, εγώ δεν περιμένω να έχουμε σε 40 χρόνια, σε 20 χρόνια, να έχουμε ολογράμματα αντί για κινητά και τέτοια. Όχι, αλλά θα ήθελα να έχουμε πολύ καλύτερες μπαταρίες. Θα το θεωρούσα πολύ μεγάλη εξέλιξη. Θεωρώ ότι η μπαταρία είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά έχει μείνει στάσιμο σε μεγάλο βαθμό. Ή να φορτίζει, ας πούμε, όσο περπατάς. Ναι. Ξέρεις τι γίνεται, γιατί πλέον έχουν συμβιβαστεί και έχουμε συμβιβαστεί όλοι ότι θα το φορτίζουμε το βράδυ. Δηλαδή να σου αντέξει μία μέρα. Ακόμα και. Από ό,τι θυμάσαι, λέγαμε που κρατάει μία εβδομάδα η μπαταρία του. Ακριβώς. Αλλά ακόμα και οι εταιρείες, όταν τις διαφημίζουν στα keynotes και όλα αυτά, λένε ότι είναι το κλασικό ότι σου αντέχει μία μέρα. Αυτό σου λένε. Έχει μπει ο πύχης εκεί, δεν πηγαίνει παραπάνω. Και σου λέω ότι ναι, αλλά τώρα σου δίνουμε εξελιγμένους επεξεργαστές και όλα αυτά, άρα μια χαρά είναι που σου αντέχει μια μέρα. Ας ελπίσουμε ότι θα πάει μπροστά αυτό το κομμάτι και θα έχουμε διπλάσια διάρκεια στην μπαταρία. Κρατάει 2 μέρες. Ναι. Σε 20 χρόνια δεν θα έχουν βρει κάτι. Ναι, το σκέφτομαι. Τι άλλο. Ξέρεις, όσο θα πηγαίνει θα έχει δυνατότητες υπολογιστή ακόμα περισσότερες. Ναι. Αλλά ως εκεί. Ό,τι κάνεις στον υπολογιστή σου, θα το κάνεις πιο εύκολα, ξέρεις. Δηλαδή, δεν λέω ότι θα αντικαταστήσει τις παιχνιδομηχανές και όλα αυτά, αλλά θα έχει χαρακτηριστικά πολύ πολύ δυνατά. Εννοείται αυτό. Για το πώς θα είναι στο πολύ μέλλον να ακούσουν την εκπομπή νούμερο 11 οι ακροατές μας. Ναι. Θα το γυρίσουμε, να είμαστε καλά, ξέρεις, να πάμε πίσω. Χρησιμοποιούσες power banks? Όχι. Ναι. Ξέρεις, είναι από τα αξεσουάρ που λες, πολύ χρήσιμο. Εγώ το έχω πάρει και σε δώρο, το έχω πάρει και ό,τι θέλεις το έχω πάρει. Αλλά στην πράξη οι φορές που το έχω χρησιμοποιήσει είναι μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού. Πλέον το χρησιμοποιώ συχνά γιατί είναι πολλές ώρες on screen το κινητό, είναι η ανοιχτή οθόνη. Οπότε δεν μου πάει ολόκληρη τη μέρα, ειδικά όταν δεν δουλεύω. Αλλά γιατί πήρα power bank? Γιατί στον καναπέ του σαλονιού δεν έχω κοντά μου πρίζα. Okay. Εγώ παραδείγματος δεν το χρησιμοποιώ γιατί το φορτίζω στο λάπτοπ. Ναι. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή, ναι. Αλλά το power bank το σκέφτεσαι σε κατασκήνωση που δεν πάω. Σε τέτοια πράγματα. Δηλαδή, αν πας διακοπές και αν ξεμείνεις, αλλά στην πράξη, πού θα πας να ξεμείνεις χωρίς. Στις διακοπές είχα 2 power banks και έτσι κατάφερα να κλείσω και το εισιτήριο για τους Coldplay. Όλη μέρα στην παραλία με το power bank το κινητό. Οκ. Γιατί ναι.
Ξέρεις, είναι πόσο εύκολα θα έχεις πρόσβαση σε ρεύμα ουσιαστικά. Ναι. Όχι, δεν έχω χρησιμοποιήσει. Έχω χρησιμοποιήσει ελάχιστες φορές. Εντάξει, είναι χρήσιμο πάντως. Είναι χρήσιμο εργαλείο και το power bank. Ενώ είδες παλιά, δεν υπήρχε, δηλαδή στα Nokia τα πρώτα, τι να πεις για power bank. Όχι, γιατί όταν κρατάει μια εβδομάδα μπαταρία, τι power bank. Δεν το κάνω. Όσο περιττή ήταν η θήκη, άλλο τόσο και το power bank. Και δεν υπήρχαν κιόλας τότε. Ναι, μα θυμάμαι όταν πρώτο βγήκανε. Έτσι. Που βγήκανε περίπου στην εποχή των smartphones. Ναι, εγώ το πρώτο που είχα ήταν ένα που το είχα πάρει, δεν ξέρω, σε πολύ χαμηλή τιμή, 1.000. 10 ευρώ, δεν θυμάμαι πόσο ήταν τότε. Πρέπει να ήταν 1000 mAh. Σαν στυλό ήταν. Μα και εγώ το θυμάμαι, σου λέω, το δίναμε και σε δώρο αυτό. Ήταν από τα δώρα που σκέφτεσαι να πάω, ας πάρω ένα power bank. Ναι. Ωραία. Νομίζω φτάσαμε στο τέλος και για σήμερα. Αυτό που θα ζητήσουμε από τα παιδιά, τους ακροατές ή τους θεατές, ποια μοντέλα είχαν να μας γράψουν ή ποιο είναι το αγαπημένο τους. Νομίζω αυτό το δεύτερο, δηλαδή, γιατί φαντάζομαι όσοι είναι της ηλικίας μας είχαν αλλάξει πολλά, ή πολλά είχαν αλλάξει κινητά. Το θέμα είναι ποιο είναι το αγαπημένο κινητό που έχει κάποιος. Προσπαθώ να δηλαδή σε μένα, νομίζω ότι το αγαπημένο μου κινητό ήταν το iPhone το 4 τελικά. Γιατί ήταν αυτό που είδα όλες τις αλλαγές μαζεμένες, κυρίως επειδή δεν άλλαζα συχνά κινητό. Και μου ήρθαν λίγο απότομα όλα αυτά. Ναι. Έτσι. Και ήταν και αυτό με το GPS. Η ενσωμάτωση του GPS για μένα ήταν σωτήρια. Εγώ θα επέλεγα το Samsung το Note. Ήταν η πρώτη φορά που έπαιρνα ναυαρχίδα και ένιωθα ότι έχω καλό τηλέφωνο. Ναι. Και γι' αυτό πιο πολύ. Αν και το Huawei που έχω τώρα το λατρεύω, είναι super. Αλλά θα επιλέξω το Note το 4. Ναι. Νομίζω, πιστεύω ότι σε πολλά παιδιά το αγαπημένο τους κινητό θα είναι εκείνη την περίοδο. Δηλαδή όταν άρχισαν να μεγαλώνουν οι οθόνες. Ναι. Ωραία. Περιμένουμε τα σχόλιά τους και θα τα πούμε σύντομα για την επόμενη χρονομηχανή. Θα δούμε με ποιο θέμα. Ναι, φυσικά. Ωραία. Καλή συνέχεια, παιδιά. Γεια.